συμφωνήσουμε για το τι αναφερόμαστε. Δηλαδή, πρέπει να συμφωνήσουμε όλοι μεταξύ μας για κάποιο κομμάτι λεξιλογίου που θα χρησιμοποιήσουμε στην ομιλία. Άρα, θα πρέπει να σκεφτούμε λιγάκι τι είναι ο λόγος και τι είναι η ομιλία. Γιατί δηλαδή εγώ είμαι παθολόγος λόγω της ομιλίας και δεν είμαι μόνο παθολόγος λόγω. Γιατί, ποια είναι η διαφορά του λόγου από την ομιλία. Αυτό είναι λοιπόν μια πολύ σημαντική αρχή, την οποία πρέπει να ξεκινήσουμε για να μπορέσουμε να επικοινωνούμε. Θα σας πω λοιπόν ένα παράδειγμα. Στην αρχή έχουμε τη Μαρία, ένα κοριτσάκι, φανταστείτε, το οποίο είναι 4 χρονών. Χρησιμοποιεί μια-δύο λεξούλες για την επικοινωνία, γιατί δεν έχει πολύ μεγάλες δυνατότητες. Με αποτέλεσμα να δυσκολεύεται να ακολουθήσει οδηγίες, να δυσκολεύονται οι οικοί της να καταλάβουν τις ανάγκες τους, τις ανάγκες της Μαρίας, που είναι 4 χρονών και χρησιμοποιούν μόνο 2 λέξεις. Αυτό το παιδί λοιπόν έχει μια δυσκολία στο λόγο. Έχει δηλαδή μια δυσκολία στο να οργανώσει αυτό που προσπαθεί η ίδια να μεταφέρει μέσα από την εμπειρία της στον προφορικό λόγο και να μιλήσει στους οικείους μας. Απ' την άλλη, μπορώ να έχω ένα παιδάκι, που είναι ο Γιάννης, ο οποίος Γιάννης πάλι, ας πούμε, είναι 4 χρονών, ο οποίος ξεκινάει και λέει πράγματα ο Γιάννης, κάνει προτασούλες, μιλάει. Αλλά είναι πρώτον ψηφιστά και δεύτερον, αυτά που μας λέει δεν είναι ξεκάθαρα. Δεν είμαστε σίγουροι, κάνει τόσες πολλές αντικαταστάσεις ήχων μέσα σε αυτά που λέει, που δεν είμαστε ξεκάθαροι σε αυτό τελικά που θέλει να μας πει, ποια λέξη είναι, δεν την αναγνωρίζουμε τη λέξη, είναι λίγο μπερδεμένα για μας αυτά που λέει. Ενώ ακούμε κανονικά προτάσεις, έτσι ακούμε μια ολόκληρη ιστορία να φύγει το παιδί, αισθάνεται πολύ άνετο στο να μιλήσει και να μην κάνει. Αυτό είναι κομμάτι της διαταραχής της ομιλίας. Σχεδιαστικά λοιπόν, να το λέγαμε, ο λόγος καταρχήν έχει να κάνει με το λεξιλόγιο. Το πρώτο λοιπόν κομμάτι που μας ενδιαφέρει να δούμε στο λόγο είναι το κομμάτι του λεξιλογίου. Είναι το λεξιλόγιο το οποίο το παιδί όχι μόνο κατανοεί, αλλά και το οποίο εκφέρει. Ξέρετε, στα τόσα χρόνια που δουλεύω σαν θεραπευτής και στην Ελλάδα και στην Αμερική, δεν έχει παρουσιαστεί ποτέ ένας γονιός που να μου πει ότι το παιδί μου δυσκολεύεται στην κατανόηση. Ούτε ένας. Ακόμα μπορώ να σας πω και σε ενήλικες που μπορεί να έχουν διαταραχή στην ομιλία, είτε μετά από ατύχημα, είτε μετά από εγκεφαλικό επεισόδιο, οι οικοί τους είναι σίγουροι ότι καταλαβαίνουν τα πάντα. Πρόκειται για μια δυσκολία δική μας, των οικείων μας, των ανθρώπων που περιστοιχίζουν το συγκεκριμένο άτομο, να αντιληφθούν τη δυσκολία του στην κατανόηση. Επειδή αυτός ο άνθρωπος λειτουργεί μέσα σε ένα περιβάλλον, δεν σημαίνει ότι κατά ανάγκη κατανοεί τις λέξεις που χρησιμοποιούμε. Μπορεί να ξέρει τη ρουτίνα μας, να ξέρει πολύ καλά με ποιον τρόπο οργανώνουμε τη ζωή μας, αλλά όχι κατά ανάγκη γνωρίζει το λεξιλόγιο που χρησιμοποιούμε. Γι' αυτό το λόγο θα δείτε ότι όταν εξετάζουμε τα παιδιά, τους δίνουμε τη δυνατότητα να επιλέγουν αντικείμενα ή να επιλέγουν εικόνες χρησιμοποιώντας επιθετικούς προσδιορισμούς. Η δυσκολία τους στο να επιλέξουν ένα αντικείμενο πολύ συγκεκριμένο, χρησιμοποιώντας επιθετικούς προσδιορισμούς, διπλούς, έτσι, όπως έλεγα σε πολλά παιδάκια σήμερα. Δείξε μου το ζωάκι που έχει μια μακριά και λεπτή ουρίτσα. Η δυσκολία του παιδιού το να το επιτελέσει αυτό δείχνει το παιδί δυσκολεύεται να αντιληφθεί ποια είναι η μακριά και λεπτή ουρίτσα στα ζώα που του έχουν μπροστά του. Από τα 4 ζωάκια που έχουν μπροστά του. Αυτό δεν κάνει το παιδί ένα παιδί δεν μεταφέρει το παιδί στην ομάδα ενός παιδιού που είναι ανόητο ή χαζό ή μειωμένης αντίληψης. Το λέω αυτό για να μην γίνει παρανόηση και παρεξήγηση στο μυαλό μας. Όταν εγώ έχω περιορισμένο λεξιλόγιο, δεν με κάνει χαζό. Δεν είμαι χαζός. Απλά ενδεχομένως το περιβάλλον μου δεν μου έχει προσφέρει τις δυνατότητες να αναπτύξω περισσότερο το λεξιλόγιό μου. Μπορεί, για παράδειγμα, να μεγαλώνω με τον παππού μου και τη γιαγιά μου, γιατί οι γονείς μου είναι πάρα πολύ αποσχολημένοι. Και εκείνοι θεωρούν ότι στην ηλικία που είμαι, 4 χρονών, είναι μωράκι ακόμα. Γιατί πραγματικά για τον παππού και τη γιαγιά, ένα αγοράκι, ένα κοριτσάκι 4 ετών, είναι ένα παιδάκι το οποίο το αντιλαμβάνονται εκείνοι ακόμα σαν μωρό. Θέλουν να έχουν ένα μωράκι στο σπίτι, θέλουν να έχουν ένα μικρό εγγονάκι στο σπίτι και να το ταντεύουν και να το ξέρετε τώρα, να το αγκαλιάζουν και να το μωράκι της οικογένειας. Ενδεχομένως λοιπόν αυτή η επιλογή του λεξιλογίου να τους οδηγεί σε έναν περιορισμό του λεξιλογίου ή σε μια υπεραπλούστευση του λεξιλογίου. Το παιδί λοιπόν δεν έχει τα απαραίτητα στοιχεία εκείνα, τα ερεθίσματα που θα το βοηθήσουν στο να αυξήσει το λεξιλόγιο του.
όμως αυτού, θα παρατηρήσετε νομίζω οι περισσότεροι, οι παλιότεροι περισσότερο και πιο μεγάλης ηλικίας και οι νεότεροι ίσως λιγότερο, ότι το λεξιλόγιο που χρησιμοποιούμε στην καθημερινότητά μας συρρυκνώνεται. Είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον το αυτό. Θα σας δώσω ένα απλό παράδειγμα. Ας πάρουμε την υπερεξουσία του ρήματος είπε. Πρόκειται για μια υπερεξουσία. Το είπε σημαίνει απάντησε, αφηγήθηκε, διηγήθηκε, σχολίασε. Συμφωνείτε? Ωραία. Αναφώνησε, ψιθύρισε, φώναξε, δήλωσε. Όλα αυτά πλέον εμείς τα λέμε είπε. Όπως υπάρχει η υπερεξουσία του βάζω. Βάζω, αντί για τοποθετώ, αγγίζω, δίνω, πιάνω. Βλέπετε ότι αρχίζει λοιπόν το λεξιλόγιο όμως και συρρυκνώνεται. Έχουμε λοιπόν οι ίδιοι μπει σε μια διαδικασία να μειώνουμε το λεξιλόγιο μας. Αυτό που ξέρουμε και είναι αρκετά ενδιαφέρον είναι ότι όσο ένας άνθρωπος έχει ένα μεγαλύτερο εύρος λεξιλογίου το οποίο χρησιμοποιεί λειτουργικά μες στη ζωή του, είτε στο κομμάτι της κατανόησης είτε στο κομμάτι της εκφοράς, οι συνάψεις που γίνονται είναι περισσότερες. Είναι μάλιστα ενδιαφέρον να πούμε εδώ ότι οι συνάψεις που γίνονται, οι συνάψεις τι είναι, τα εγκεφαλικά μονοπάτια, τα οποία γίνονται στο μυαλό ενός τρίχρονου παιδιού, στο κομμάτι της ομιλίας, είναι οι διπλάσιοι από αυτές που γίνονται σε έναν ενήλικα. Γιατί αυτό? Γιατί το παιδί στην ηλικία των 5 ετών είναι προγραμματισμένο να μάθει να μιλάει. Όσο εμείς περισσότερο δίνουμε ερεθίσματα και όσο περισσότερο δυναμώνουμε αυτά τα μονοπάτια στο μυαλό του παιδιού μας, τόσο περισσότερο του δίνουμε τη δυνατότητα να αυξήσει την κοινωνική δραστηριότητα με ό,τι αυτό συνεπάγεται. Προοδευτικά αυτή η λειτουργία είναι. Άρα το κομμάτι του λεξιλογίου είναι ένα κομμάτι το οποίο το βρίσκουμε μπροστά μας και το βρίσκουμε μπροστά μας όχι μόνο στην κατανόηση αλλά και στην εκφορά. Και φυσικά πολύ αργότερα στην αφηγηματική μας ικανότητα, γιατί το λεξιλόγιο τι άλλο είναι παρά τουβλάκια puzzle, τα οποία τα ενώνουν μεταξύ τους για να φτιάξω μία εικόνα. Μία παράσταση. Θέλω να σας πω κάτι. Πώς θα το αναπαραστήσω? Παίρνω λοιπόν αυτά τα κομματάκια, τα οποία έχουν συμφωνήσει όλοι προκειμένου, έτσι. Τα συναρμολογώ πάλι με έναν τρόπο που επίσης έχουμε συμφωνήσει μεταξύ μας. Έχουμε συμφωνήσει για το πότε θα βάζω το υποκείμενο, που βάζω το ρήμα, που βάζω το αντικείμενο, που βάζω το επιθετικό προσδιορισμό. Έτσι δεν είναι τυχαίες οι θέσεις τους. Και φτιάχνοντας λοιπόν αυτή την εικόνα, τη λεκτική εικόνα, σας την προσφέρω για να επικοινωνήσω μαζί σας. Το κομμάτι λοιπόν αυτό του λεξιλογίου, αργότερα της μορφολογίας, της αλλαγής δηλαδή των λέξεων, χρησιμοποιώντας καταλήξεις, έτσι, για παράδειγμα στα ρήματα. Αλλάζω στην κατάληξη, αλλάζω το υποκείμενο, αλλάζω ο χρόνος. Και μετά συμπληρώνοντας και άλλα στοιχεία όπως είναι η δομή, μπαίνω στην διαδικασία να κάνω σύνθετες παραστάσεις και να κάνω αφηγηματική ικανότητα. Αυτό αργότερα, όταν θα πάω εγώ στο σχολείο, θα γίνει η έκθεση. Άρα λοιπόν, βλέπουμε ότι όλο αυτό το κομμάτι, όλο αυτό το οικοδόμημα χτίζεται σιγά και φτάνει στο να μπορέσουμε να οργανώσουμε αργότερα ένα παιδί σαν μαθητή και να εκφράζεται στον γραπτό του λόγο. Πόσο άδικο είναι άραγε να λέμε σε ένα παιδάκι το οποίο δεν μας διηγείται τις εμπειρίες του. Δεν μπαίνει στην δίκαση να διηγείται τις εμπειρίες του. Θα του λέμε, μα γιατί δεν γράφεις έκθεση? Μα τι έκθεση θα τους γράψει? Είναι άδικο απέναντι στο παιδί. Γιατί το παιδί αυτό έριχνε σημάδια, έλεγε, ξέρεις κάτι, εγώ δεν σου αφηγούμαι. Δεν σου περιγράφω πράγματα, δεν σου μιλώ με τα συναισθήματά μου. Ένα άλλο μεγάλο κομμάτι του λεξιλογίου, τώρα μια που ανέφερα τα συναισθήματα, είναι, ξέρετε, το κομμάτι των συναισθημάτων. Πολλές φορές οι γονείς θεωρούν δεδομένο ότι τα παιδιά έχουν αντιληφθεί τι σημαίνουν λέξεις όπως αναστατωμένος, που είναι καθαρά με τα συναισθήματος, έτσι. Δυστυχισμένος. Μα δεν μπορεί να το ξέρει αυτό το παιδί. Ενθουσιασμένος. Δεν το ξέρει. Δεν μπορεί να το ξέρει. Και δεν είναι κάτι που εύκολα κάποιος το μεταφέρει περιγραφικά.
Άρα, είναι πολύ καλή ιδέα όταν μπαίνουμε στη διαδικασία το παιδί μας να βιώνει εμπειρίες και να το βλέπουμε εκείνη τη στιγμή να είναι αναστατωμένο, να του πούμε εξής κάτι. Τώρα το βλέπω, είσαι αναστατωμένος. Καταλαβαίνω ότι είσαι αναστατωμένος, γιατί άκουσες το παιχνίδι σου. Πρέπει να σκεφτούμε ποια λύση θα το βρούμε όμως. Τώρα πρέπει να πούμε κάτι μαζί. Για να σε βοηθήσω. Γιατί θέλω να σε ανακουφίσω από το άγχος που νιώθεις. Πρέπει να το πούμε αυτό. Το παιδί δεν μπορεί να ξέρει τι σημαίνει αναστατωμένος. Δεν μπορεί να ξέρει τι σημαίνει άγχος. Δεν μπορεί να ξέρει τι σημαίνει οτιδήποτε από τα συναισθήματά μας, αν τη στιγμή που το βιώνει δεν γνωρίσουμε, δεν το περιγράψουμε. Και σε αυτό που νιώθεις τώρα, έτσι το λέμε. Έτσι λέγεται. Φανταστείτε εγώ τώρα με περιγραφή να προσπαθήσω να σας εξηγήσω ποια είναι η λέξη για το χρώμα το κόκκινο. Θα μπορούσα ποτέ να σας εξηγήσω περιγραφικά ποιο χρώμα είναι το κόκκινο, εάν δεν σας το έδειχνα? Πώς θα γινόταν αυτό? Αντίστοιχα λοιπόν, υπάρχουν κομμάτια στο λεξιλόγιό μας, τα οποία δεν μπορούμε να τα περιγράψουμε μόνο, αλλά χρειάζεται να τα βιώσουμε, χρειάζεται να τα ζήσουμε, χρειάζεται όταν τα ζούμε να τα ονοματίσουμε. Άρα λοιπόν το κομμάτι του λεξιλογίου είναι ένα πολύ ευρύ κομμάτι, το οποίο αυξάνει την ικανότητα ενός παιδιού συμβολιοποίηση, την ικανότητα ενός παιδιού να αντιλαμβάνεται περισσότερα πράγματα, που εμείς θεωρούμε ότι αντιλαμβάνεται, αλλά επίσης και θα μπούμε στη διαδικασία να το βοηθήσουμε αργότερα να έχει απαραίτητα εργαλεία, ούτως ώστε όταν ενταχθεί στο σχολείο να μπορεί να τα χρησιμοποιήσει για τον αυτό του λόγο. Ακόμα όμως και για την αναγνωστική του ικανότητα, έτσι, γιατί θα μπορώ εγώ να ξέρω τη λέξη, όταν τη διαβάζω θα την ικανότητα. Άρα λοιπόν το κομμάτι του λεξιλογίου είναι σημαντικό, όπως και το κομμάτι της μορφολογίας, να μπορούμε να αντιλαμβανόμαστε. Κάποιο παιδάκι που είδα σήμερα, οι γονείς θα παρατηρήσανε ότι τους έδινα μία εικόνα, μία σελίδα, στην οποία είχα πάνω 3 εικόνες. Πάνω σε αυτές τις 3 εικόνες είχα 3 επιλογές, στις οποίες ήταν στη μία περίπτωση μία γιαγιά που φυλάει τον παππού, ο παππούς να φυλάει ένα μωράκι και ένα μωράκι να φυλάει τον παππού του. Και η ερώτηση ήταν, σε παρακαλώ πολύ, δείξτε μου, σε ποια εικόνα ο παππούς φιλήθηκε από το μωρό του. Εκεί, εάν το παιδάκι δεν μπορεί να επιλέξει τη σωστή εικόνα, πρέπει να δούμε τι συμβαίνει στο μυαλό του. Έτσι, αν δηλαδή το παιδάκι μας επιλέξει την εικόνα ο παππούς φυλάει το μωρό, τότε το παιδάκι έχει μάθει να αναγνωρίζει το κείμενο που του δίνουμε, το ψηφοδικό μας λόγο, σαν υποκείμενο ρήμα αντικείμενο. Όταν λέμε λοιπόν ο παππούς φιλήθηκε από το μωρό για παράδειγμα, μπαίνουμε στη διαδικασία να πούμε ότι ο παππούς είναι αυτός που είναι εκεί. Έτσι. Άρα αυτό που ζητάς, αυτό θέλεις να κάνει. Ενώ στην περίπτωση που το παιδί αντιληφθεί ότι ο παππούς φιλήθηκε από το μωρό, σημαίνει ότι το μωράκι στράφηκε προς τον παππού και τον φίλησε, τότε αυτό σημαίνει ότι έχω καταλάβει ότι σε ορισμένες περιπτώσεις το ρήμα αλλάζοντας σε ένα σημείο μπορεί να αλλάξει ουσιαστικά και τη σειρά των λέξεων που έχουμε τοποθετήσει. Έτσι, δεν είναι μόνο υποκείμενο μπροστά και μόνο αντικείμενο στο τέλος της πρότασης. Μιλάμε για παιδάκια πάνω των 4 ετών, έτσι, εκεί μιλάμε, σε αυτή την ηλικία είναι τώρα. Σε παιδάκια 2 ετών, αυτό θα έλεγα ότι είναι κάτι ακατάλληλο. Εκεί κοντά στα 4, αρχίζουν να καταλαβαίνουν από τις εμπειρίες τους και από τις ευκαιρίες που τους δίνουμε. Εάν εμείς σαν ενήλικες, αυτό που σας είπα πριν, εάν εσείς η μανούλα ή η γιαγιά του σαν γιαγιά συνεχώς απλοποιεί τον τρόπο με τον οποίο το εκφράζεται, αυτό δεν δώσει αρκετά τις εμπειρίες. Θα δείτε ότι σε πολλές περιπτώσεις, ακόμα και όταν διαβάζουμε ένα παραμύθι, υπάρχουν γονείς που αλλάζουν τελείως το κείμενο του παραμυθιού. Γιατί θεωρούν ότι το κείμενο αυτό θα είναι δύσκολο, ευνόητο το παιδί. Η καλύτερη τεχνική σε αυτή την περίπτωση είναι να διαβάσουμε το παραμύθι και να εξηγούμε στο παιδί τι σημαίνει αυτό που διαβάζει. Εάν ένα παραμύθι αισθανόμαστε ότι είναι κατάλληλο την ηλικία του παιδιού, καλό είναι να μην πάμε στη διαδικασία. Εφόσον λοιπόν έχουμε ένα παραμύθι το οποίο αισθανόμαστε ότι η έννοια που διαπραγματεύεται ή τα συναισθήματα που παρουσιάζει είναι πραγματικά δύσκολα ή θα αγχώσουν ένα παιδάκι ηλικίας 2 ετών παράδειγμα, τότε δεν υπάρχει λόγος να κάνουμε αυτή την επιλογή.
κάνουμε μια άλλη επιλογή που θα είναι καλύτερη για το παιδί μας. Έτσι. Λοιπόν, τώρα, από εκεί και πέρα, ο λόγος λοιπόν είναι αυτό το συγκεκριμένο κομμάτι. Είναι το κομμάτι δηλαδή του πώς οργανώνω εσωτερικά από τον εγκέφαλό μου αυτό που θέλω να σας πω. Το δομώ και το οργανώνω. Και το κομμάτι της ομιλίας έχει να κάνει με τον τρόπο που πια εγώ αυτό το επιθελώ. Για παράδειγμα, νομίζω ότι έχετε όλοι συνειδητοποιήσει ότι ο τρόπος με τον οποίο μιλάμε έχει να κάνει με τη σωματική μας κοιλιότητα, την ειδική μας κοιλιότητα και τους πεπονές μας. Είναι ένα θεόπνευστο μουσικό όργανο, ένα υπέροχο μουσικό όργανο, μια πίστα, έτσι. Χρησιμοποιούμε τον αέρα της εκπνοής, τις φωνικές μας κορδές και αλλάζουμε την αντίχηση που δημιουργείται μέσα στη σωματική μας κοιλιότητα ανάλογα με το πού τοποθετούμε τη γλώσσα μας, πόσο ανοιχτό ή κλειστό είναι το στόμα μας, εάν η σταφυλή μας επιτρέπει στον αέρα να βγει από τη μύτη μας ή να βγει. Όλο αυτό λοιπόν το μουσικό όργανο, έτσι όπως λειτουργεί και ουσιαστικά συνεργάζονται αυτές οι δομές για να μπορέσουν να εκφέρουν πολίτικους, είναι εξαιρετικό. Η ποικιλία των ήχων που μπορεί να παράγει είναι εντυπωσιακό. Ο αριθμός είναι πραγματικά εντυπωσιακό. Δεν πιστέψτε ότι υπάρχουν τόσοι πολύ διαφορετικοί ήχοι που μπορεί ένας άνθρωπος να παράγει. Και πώς το ξέρουμε αυτό? Το ξέρουμε γιατί υπήρχαν επιστήμονες οι οποίοι πιάσανε όλες τις γλώσσες που μιλιόνται στην Ιφίλιο, καταγράψανε τους ήχους και είπανε, ακούστε να δείτε, αυτός είναι ο φωνολογικός χάρτης, έτσι λέγεται, των ανθρώπων. Όλοι αυτοί οι ήχοι μπορούν να παραχθούν από τους ανθρώπους και παράγονται και χρησιμοποιούνται σε διαφορετικές γλώσσες. Τώρα εδώ υπάρχει κάτι πάρα πολύ ενδιαφέρον. Κάποιοι άλλοι έξυπνοι επιστήμονες σκεφτήκαν το εξής. Πήρανε βρεφάκια στις κονίτσες τους, 9 μηνών, και 9-12 μηνών, τους βάλαμε στη σειρά. Ήταν στην Αμερική αυτή η έρευνα. Περνούσε και μιλούσε στο κάθε βρεφάκι μία Κινέζα. Τα βρέφη δεν ήταν από οικογένειες που είχαν τέτοια έκθεση σε αυτή τη γλώσσα. Τους μιλούσε και τα μωρά αρχίζανε να παπαλίζουν και να εκφέρουν ήχους που προσπαθούσαν να φτάσουν το ενήλικο μοντέλο. Προσπαθούσαν δηλαδή να παράγουν ήχους που να μοιάζουν τους ήχους της Κινέζας μαμάς που προσπαθούσε να επικοινωνήσει μαζί τους σαν να ήταν Κινεζάκια. Τα καταγράφουν αυτή την παραγωγή οι επιστήμονες. Φεύγει η Κινέζα μανούλα και έρχεται μια Ισπανόφωνη. Αρχίζει η Ισπανόφωνη μανούλα να μιλάει στα βρεφάκια πάλι. Τα βρεφάκια λάζουν διακόπτη, άλλο κανάλι. Τώρα θα προσπαθήσουμε να μιλήσουμε στην Ισπανίδα μαμά. Και αρχίζουν λοιπόν και παράγουν ήχους προσπαθώντας να φτάσουν το μοντέλο το ενήλικο που τους μιλάει. Γιατί αυτός προσπαθεί να επικοινωνήσει μαζί τους. Είναι πλέον επικοινωνιακός τους παρτενέρ, είναι πολύ ενδιαφέρον. Ένας άνθρωπος που πρέπει να μας μιλήσει. Καταγράφεται και αυτό σαν παραγωγή, αλλάζει ο διακόπτης και έρχεται η Ελληνίδα. Ξανά τα βρεφάκια αλλάζουν και προσπαθούν να παράγουν ήχους που σχετίζονται με την προφορά της ελληνικής γλώσσας. Αυτό τι μας δείχνει? Μας δείχνει ότι υπάρχει ένας μηχανισμός, ο οποίος είναι αυτόματος, δηλαδή δεν τον ελέγχουμε την έννοια, το αποφασίζουμε εμείς να το χρησιμοποιήσουμε τώρα ή αργότερα. Υπάρχει ένας δικός μας μηχανισμός σε κάθε άνθρωπο μέσα μας, που μας οδηγεί αυτόματα στο να παράγουμε ήχους που σχετίζονται με τον επικοινωνιακό μας παρτενέρ. Αυτό στις ηλικίες τις προσχολικές. Όσο απομακρυνόμαστε από αυτές τις ηλικίες, αυτή η ικανότητα φθήνει. Δεν φθήνει με τον ίδιο τρόπο σε όλους τους ανθρώπους, με τον ίδιο ρυθμό, σε άλλους περισσότερο, σε άλλους λιγότερο. Γι' αυτό το λόγο, αν έχετε παρατηρήσει, υπάρχουν ενήλικες οι οποίοι μαθαίνουν και ξένη γλώσσα. Μπορεί να μάθουν εξαιρετικά και το λεξιλόγιο και τη γραμματική, τη μορφολογία, τη δομή, να φτιάχνουν πολύ ωραίες προτάσεις. Όταν όμως τους ακούτε, ξέρετε ότι αυτός ο άνθρωπος μιλάει αγγλικά. Αλλά είναι Έλληνας. Είσαστε σίγουροι γι' αυτό. Δεν κάνει γραμματικά λάθη, χρησιμοποιεί σωστά τις λέξεις. Όμως είστε σίγουροι ότι είναι Έλληνας. Γιατί δεν χρησιμοποιεί τους ήχους, τα φωνήματα,
της αγγλικής γλώσσας. Αυτό που λέμε προφορά. Αυτό συνέβη και ο συγκεκριμένος άνθρωπος έμαθε αυτή τη γλώσσα μετά από αυτή την κρίσιμη ηλικία που θα μπορούσε να έχει απορροφήσει το φωνολογικό σύστημα της συγκεκριμένης γλώσσας. Αν λοιπόν αυτός ο άνθρωπος ήταν δίγλωσσος, τι σημαίνει αυτό, δηλαδή μεγάλωνε σε ένα περιβάλλον που υπήρχαν και τα δύο γλωσσικά συστήματα, θα μπορούσε κάλλιστα στην προσωπική του ηλικία να μιλάει και τις δύο γλώσσες, πιστέψτε με και τις τρεις και τις τέσσερις γλώσσες, αν μου καταγραφεί, με τη σωστή προφορά, χωρίς να υπάρχει κανένα πρόβλημα. Έτσι. Είναι πολύ εντυπωσιακό αυτό. Και εδώ έρχεται τώρα η συζήτηση και εστιάζουμε στο γιατί μας ενδιαφέρει τόσο πολύ να έχουμε άρτια άρθρωση, να μπορεί δηλαδή ένα παιδάκι να αρθρώνει σωστά πριν πάει στο σχολείο. Γιατί απομακρυνόμαστε από την κρίσιμη ηλικία που είπαμε πριν, αρχίζει αυτό το σύστημα και κλειδώνει, ό,τι είχαμε πειράματα να κάνουμε το κάναμε. Θέλω να πιστεύω ότι υπάρχουν στον κύκλο σας άνθρωποι, ενήλικες, οι οποίοι δεν αρθρώνουν το ρο. Φαντάζομαι ότι έχετε ακούσει κάποιους ενήλικες που δεν αρθρώνουν το ρο, έτσι. Ή δεν αρθρώνουν τους ιριστικούς οίκους. Φαντάζομαι και αυτό το έχετε ακούσει, έτσι. Δεν είναι ανόητοι, είναι άνθρωποι πανέξυπνοι, άνθρωποι λειτουργικοί, κοινωνικά πληροσυνταγμένοι. Όμως, όταν ήταν παιδιά, δεν μπήκαν στη διαδικασία της κατάλληλης άρθρωσης και φυσικά αυτό πέρασε την κρίσιμη ηλικία και δεν μπόρεσαν να το διορθώσουν. Και συνεχίζεται στην ενήλικη ζωή τους. Έτσι. Γιατί μας ενδιαφέρει όμως ένας άνθρωπος να αρθρώνει σωστά? Γιατί να μας ενδιαφέρει τόσο πολύ αυτό, πολύ λειτουργικός κοινωνικά? Μας ενδιαφέρει γιατί σε κάποιες περιπτώσεις έχει σχέση με την επαγγελματική του επιτυχία. Φανταστείτε έναν δικηγόρο να αγορεύει και να μην αρθρώνει σωστά στο δικαστήριο. Δεν είναι ότι καλύτερο το επαγγελματικό. Ή φανταστείτε έναν δημοσιογράφο ή έναν ρεπόρτερ. Υπάρχουν, ή έναν δάσκαλο. Φανταστείτε λοιπόν ότι υπάρχουν κάποια επαγγέλματα στα οποία κατά κάποιον τρόπο περιμένουμε, ζητούμε η άρθρωση να είναι άρτια. Πέραν αυτού όμως, ξέρουμε ότι τα παιδιά που δεν αρθρώνουν με επάρκεια, αρκετές φορές στην πλειονότητά τους δυσκολεύονται πολύ στο σχολείο. Σε τι δυσκολεύονται στο σχολείο? Δυσκολεύονται στο να επιλέξουν ποιο γράμμα θα τοποθετήσουν στη λέξη στην οποία δεν αρθρώνουν σωστά. Οπότε μπαίνουν σε μια διαδικασία να μαθαίνουν τις λέξεις αρκετές φορές οπτικά. Αν υποθέσουμε λοιπόν ότι έχουμε ένα παιδάκι το οποίο λέει τη λέξη θάλασσα, θάλασσα, αυτό το παιδάκι μπαίνει στη διαδικασία να αρχίσει να σκέφτεται ότι η λέξη θάλασσα, όπως τη θυμάμαι, έχει ένα ψηλό γράμμα στην αρχή και μετά δεν έχει το ψηλό γράμμα πάλι στο τέλος, όπως το λόγο θάλασσα, έχει το κοντό γράμμα. Υπάρχουν παιδιά που δεν λένε το ρο, όχι γιατί έχουν στο μυαλό τους μπερδέψει τους δύο οίκους, από ρούλο, το λέμε ας πούμε λούχα αντί για ρούχα, αλλά ή γούχα, σε γ, αλλά γιατί πραγματικά έχουν τόσο κοντό γαλλινό, βλέπουν ανατομική δυσκολία εκεί. Η γλωσσίτσα τους δηλαδή έχει τη μεμβράνη του γλωσσίτσα τόσο χαμηλά, που δεν μπορούν να σηκώσουν τη γλωσσίτσα τους ψηλά και να μπορέσουν να αρθρώσουν σωστά τον οίκο. Αυτά τα παιδιά έχουν πολύ ξεκάθαρη εικόνα του οίκου. Ξέρετε πολύ καλά πώς είναι. Όμως, δυστυχώς για αυτούς δεν είναι δυνατή η παραγωγή. Γιατί αρχιτεκτονικά στο στόμα τους δεν μπορεί αυτό να συμβεί. Βέβαια υπάρχουν λύσεις γι' αυτό. Έτσι, υπάρχει μια μικρή τομή κάνουμε και πολύ το θέμα. Αλλά σε κάθε περίπτωση, ας υποθέσουμε ότι κάποιος δεν θέλει να το κάνει στο παιδί του, συνεχίζει με το γούχα. Απλά το παιδί εκεί ξέρει τον οίκο, αντιλαμβάνεται ποιος είναι ο οίκος, μπορεί να χρησιμοποιήσει σωστά το γράμμα, αλλά δεν μπορεί να το πει. Γιατί αντικειμενικά δεν φτάνει η γλώσσα του και πρέπει να φτάσει. Υπάρχουν περιπτώσεις παιδιών που δυσκολεύονται να αρθρώσουν, γιατί πραγματικά δεν τους βοηθάει το μυϊκό του σύστημα. Αυτό μπορούμε εύκολα να το καταλάβουμε, να σκεφτούμε από πού ξεκινάμε να μιλάμε τα παιδιά. Ξεκινάμε το μαμά και το μπαμπά. Γιατί ξεκινάμε το μαμά και το μπαμπά? Γιατί πολύ απλά, όταν είμαι ενός έτους, έχω μια πολύ μεγάλη γλώσσα, έχω μια πολύ χαμηλή, ο ουρανίσκος μου είναι χαμηλός, γιατί είμαι προσαρμοσμένος να θυλάζω ουσιαστικά. Άρα η γλώσσα μου δεν μπορεί να κινηθεί παρά μόνο προς πίσω
κλείνω τα χείλη μου και αυτό που μπορώ να κάνω μόνο το στόμα μου είναι να πω πα, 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 μα, μα, μα. Δεν μπορώ να κάνω κάτι άλλο, γιατί έτσι είναι το στόμα μου εκείνη τη στιγμή. Ή να πάω τη γλώσσα μου πίσω και να πω κα, κα, κα και γ, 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 γ και γεια. Άρα αυτός είναι ο λόγος στο οποίο παγκοσμίως τα παιδιά όλου του κόσμου, τις μαμάδες λένε μαμά και μπαμπά ή παπά ή τέλος πάντων, εκεί οδηγούμαστε, διότι πάρα πολύ απλά δεν υπάρχει επιλογή. Εκεί αυτό είναι το πρόβλημα. Όσο μεγαλώνει το παιδί, το βρεφάκι, αρχίζει λοιπόν η στοματική κοινότητα να διαμορφώνεται, να ανεβαίνει ο ουρανίσκος, να λεπταίνει η γλώσσα, γιατί αρχίζουμε και γίνονται πιο περίπλοκες κινήσεις λόγω της σύντησης. Πολλές φορές όταν ρωτάω τους γονείς, τι τρέφει το παιδί, τι τρώει το παιδάκι, πέστε μου τι τρώει το παιδάκι. Νομίζουν ότι το ρωτώ, γιατί θέλω να δω αν δεν έχει τις βιταμίνες, αρκετά στοιχεία, έτσι, διατροφικά, σωστά. Δεν υπάρχει κανένας λόγος που το πιστέψαμε, δεν είναι διατροφολόγος, ούτε και παιδίατρος. Εμένα με ενδιαφέρει να δω αυτό το παιδάκι τι κινήσεις κάνει το στόμα. Μπορεί αυτό το παιδάκι να επεξεργαστεί το κλωμό, να επεξεργαστεί τη δουλειά. Μπορεί να δαγκώσει, να μασίσει, να μεταφέρει την τροφή, να κάνει τις απαραίτητες κινήσεις που πρέπει να κάνει, ώστε να φέρει εις πέρας τη σύντηση. Τη σύντηση για την ηλικία του. Άρα αυτό μου δίνει πληροφορίες όσον αφορά το συντονισμό των κινήσεων και τον τρόπο που έχει αναπτύσσει το μυϊκό του σύστημα. Λοιπόν, τελειώνοντας λοιπόν όσον αφορά το κομμάτι της άρθρωσης, θα έλεγα ότι και την περασμένη φορά αυτό είχα πει ότι καλό θα ήταν, αν θέλετε πάρα πολύ τα παιδιά σας να μάθουν σε γλώσσες και με τη σωστή προφορά, να προτιμήσετε να γίνει αυτό στην προσωπική ηλικία και με έναν άνθρωπο ο οποίος μιλάει τη μητρική του γλώσσα. Έλεγα την περασμένη φορά που ήμουν στην Παρικιά, για να κάνετε να σας θυμάται. Όταν εγώ έμεινα στην Αμερική φοιτήτριά μου, επειδή το πτυχίο μου είναι κλινικό και όχι ακαδημαϊκό, δεν είναι μόνο μαθήματα, θα κάνω κλινική. Είναι κλινικό σύντομα. Στην πανεπιστημιακή κλινική μου εξήγησαν ότι δεν μπορούμε να δώσουμε περιστατικά. Λέω γιατί δεν μπορούμε να δώσουμε περιστατικά, μου λέει γιατί είσαι Ελληνίδα. Και η προφορά σου δεν είναι σωστή. Λέω πάρα πολύ ωραία, τι να κάνουμε γι' αυτό. Ναι, μου λένε μία λύση, πάμε να κάνεις θεραπεία. Και φυσικά έκανα θεραπεία. Ως ενήλικη μπήκα στη διαδικασία να κάνω θεραπεία και να μάθω να προφέρω σωστά τους ήχους της αμερικάνικης διαλέκτου. Έλεγα λοιπόν το πιο απλό που σας πω, η φίλη μου, τη συμμαθήτριά μου την έλεγα Kim και όταν τελείωσα τη θεραπεία την έλεγα Kim. Και τότε μπόρεσα να καταλάβω πόσο δύσκολο είναι για έναν άνθρωπο και για ένα παιδάκι να μπορεί να καταλάβει τι πρέπει να κάνει μέσα από το στόμα του. Ήταν μια εξαιρετική εμπειρία. Γιατί μπόρεσα να καταλάβω εκ των έσω τι σημαίνει να κάνει λογοθεραπεία. Αφού ίδια το είχα κάνει στον εαυτό μου. Μη είχαν βάλει κάτω, όχι εκεί τη γλώσσα, όχι εδώ τη γλώσσα, όχι από εκεί, όχι από εδώ, στη μέση, πάνω, κάτω, δεξιά, αριστερά. Μη είχαν τρελά. Στο τέλος τα κατάφερα, μπόρεσα να αρθρώσω σωστά τα αμερικάνικα. Λοιπόν, αυτό το λέω γιατί. Γιατί όταν τα παιδιά μπαίνουν στη θεραπεία, είτε αυτό είναι θεραπεία άρθρωσης, είτε αυτό είναι θεραπεία για το λεξιλόγιο, ή για τη δομή του λόγου, για τη μορφολογία, για το οτιδήποτε, πρέπει να θυμόμαστε ότι ειδικά στα παιδιά πρέπει να χρησιμοποιούν παιγνιώδη τρόπο. Είναι μια διαδικασία η οποία θέλει υπομονή και επιμονή. Με παιγνιώδη τρόπο λοιπόν καθοδηγούμε το παιδί και με πάρα πολύ μεγάλη ενθάρρυνση. Ξεκινάμε λοιπόν με μια στοχοθεσία που ξέρουμε τι θέλουμε να πλησιάσουμε, έχουμε ξεκαθαρίσει στο μυαλό μας τι θέλουμε να κάνουμε, ποιοι είναι οι στόχοι μας, τι θέλουμε να κάνουμε. Με αυτό τον ενήλικα, με τον οποιονδήποτε. Αυτό είναι το θεραπευτικό συμβόλαιο. Εγώ σου υπόσχομαι ότι θα κάνω ό,τι μπορώ να σε βοηθήσω. Εσύ πες μου τι θες από μένα όμως. Και είναι δική σου προτεραιότητα. Και θα σου συζητήσω γιατί εγώ πιστεύω ότι ίσως θα πρέπει αυτό που βάζεις εσύ σαν πρώτη προτεραιότητα να βάλουμε δεύτερη προτεραιότητα και να βάλουμε κάποια άλλη προτεραιότητα. Αλλά μέσα στην όλη διαδικασία της θεραπείας και της αγωγής είναι σίγουρο ότι πρέπει ο ενήλικας, αν είναι ενήλικας αυτός που σου συμμετέχει στη θεραπεία ή το παιδί, αν είναι έτοιμος, έχει πολύ ξεκάθαρη εικόνα που προσπαθούμε να κάνουμε
μικρό παιδάκι μέσα από παιχνίδι να καταλάβει τι θα κάνουμε, αλλά ο γονιός ή ο οικείος που θα συμμετάσχει σε αυτή την προσπάθεια, γιατί είναι μια ομαδική προσπάθεια αυτή, να έχει επίσης πολύ ξεκάθαρη εικόνα του τι προσπαθούμε να επιτύχουμε και με ποιους τρόπους προσπαθούμε αυτό να το πετύχουμε. Οπότε, να είμαστε όλοι συντονισμένοι και όλοι να μπαίνουμε στη διαδικασία του να ακολουθήσουμε τα απαραίτητα βήματα που θα μας επιτρέψουν να έχουμε την επιτυχία που θέλουμε. Λοιπόν, άρα, ένα κομμάτι της άρθρωσης και της οικονομικής έχει να κάνει με αυτό που τώρα μόλις είπαμε, με αυτή την ικανότητα, την ευγενή ικανότητα των ανθρώπων να προφέρουν οίκη, που σε κάποιους άλλους ανθρώπους είναι πιο οξυμένοι από τις άλλους. Αυτό γιατί άραγε μας συμβαίνει, έχει προβληματίσει πάρα πολύ κόσμο και τι συμβαίνει. Γιατί κάποιοι άνθρωποι πολύ πιο εύκολα μαθαίνουν γλώσσες από κάποιους άλλους. Μοιάζει αυτό να σχετίζεται με την ικανότητα της ακουστικής διάκρισης. Και προσέξτε, δεν λέω ακουστικής ικανότητας, δεν μιλάω για παιδιά παρήγοα. Υπάρχουν και τα παρήγοα παιδιά, τα οποία θέλουν τη δική τους προσοχή, αλλά δεν είναι μέρος της συζήτησης αυτή τη στιγμή. Μιλάω για την ικανότητά μου του να μπορώ να διακρίνω τις μικρές διαφορές μεταξύ των ήχων. Φανταστείτε για παράδειγμα ότι η ακουστική διάκριση του Μότσαρτ είναι ξεκάθαρα ανώτερη από τον μέσο άνθρωπο. Γιατί μπορεί πολύ καλά να καταλάβει το κάθε όργανο ποια είναι η ακουστική του διάκριση και πού θα το τοποθετήσει μέσα σε ένα μουσικό σύνολο που θα έχει ένα υπέροχο αποτέλεσμα στο τέλος, έτσι, μια μελωδία. Όταν εμείς λοιπόν μαθαίνουμε να μιλάμε και μαθαίνουμε τους ήχους και μαθαίνουμε να διακρίνουμε τους ήχους, θα δείτε ότι όταν τους καταγράφουμε, πάρα πολλοί ήχοι είναι πολύ κοντά όμως στην άλλη. Σε γενικές γραμμές θα σας πω, επειδή τον ήχο τον καταγράφουμε σε hertz και σε decibel, decibel είναι η ένταση, έτσι πόσο δυνατά ακούω κάτι. Τα hertz έχουν να κάνουν με τη συχνότητα, δηλαδή το πόσο ψηλός είναι ένας ήχος ή πόσο μπάσος είναι ένας ήχος. Έτσι. Όταν λοιπόν βάλω για παράδειγμα, φανταστείτε ότι δεν το κατέγραφα με κυματομορφή, τον ήχο, ή τον κατέγραφα με χρώμα. Εάν σας βάλω να διακρίνετε το σ με το χ, θα ήταν σαν να σας έλεγα ότι έχει μια σημαντική διαφορά το απαλό γαλάζιο και το λίγο πιο σκούρο γαλάζιο. Και θα γυρώσετε και θα μου λέγατε, ένα λεπτό, τα δύο γαλάζια. Εντάξει, και τα δύο γαλάζια δεν θα διαφωνήσουμε, όμως το απαλό γαλάζιο και το άλλο λιγότερο απαλό γαλάζιο. Μιλάμε για κάτι τέτοιο διαφορά. Εμείς που είμαστε ενήλικες τώρα δεν το αντιλαμβανόμαστε, γιατί έχουμε ξεκαθαρίσει ακουστικά, τα διακρίνουμε πολύ καλά. Στα παιδιά όμως μερικές φορές είναι πολύ μπερδεμένοι για να το καταλάβουν. Και εκεί είναι η δυσκολία τους στο να κάνουν τα ίδια αυτοδιόρθωση, να αντιληφθούν τα ίδια ότι αυτό τελικά που προφέρω εγώ, που εγώ νομίζω ότι είναι απαλό γαλάζιο το ένα και απαλό γαλάζιο το άλλο, τελικά προσπαθούν να μου πούνε ότι ξέρεις κάτι. Το πόσο απαλό γαλάζιο είναι αυτό τελικά έχει πολύ μεγάλη διαφορά και αλλάζει το νόημα της λέξης. Έτσι. Εκεί λοιπόν είναι ένα σημείο στο οποίο θέλει πολύ με τους χειρισμούς, ώστε το παιδί να μην χάσει την όρεξή του να μιλάει, να παίρνει πρωτοβουλίες επικοινωνιακές, να θέλει να μιλήσει με τους ανθρώπους, να θέλει να εκφέρει τα συναισθήματά του, να εκφράσει τα θέλω του, έτσι, αλλά από την άλλη να πρέπει να μπει στη διαδικασία να διορθώσει αυτές τις δυσκολίες που έχει και να μάθει να προφέρει καλύτερα τους ήχους. Παρακάτω λοιπόν θα λέγαμε ότι επειδή μιλήσαμε για την ομιλία, εκτός από το κομμάτι των ήχων που προφέρουμε, ένα άλλο κομμάτι που πιστέψτε με ποτέ κανένας γονιός δεν έχει αναπτύξει αυτό σε μένα, είναι η φωνή. Πόσο μεγάλη σημασία όμως έχει η φωνή? Εάν ένα παιδί είναι συνεχώς βραχνό για μεγάλα χρονικά διαστήματα, μήπως αυτό σημαίνει ότι αυτό το παιδί έχει κάποια παθολογία στις φωνικές του κορδές? Τόλμησα μία φορά να το πω αυτό σε ένα συντονιστή του γιού μου, το μαμά του. Πανικοβλήθη, δεν μπορούσα να κάνω. Θέλω να σου πω κάτι. Είναι τώρα πάνω από 3 μήνες. Οπότε να ακούω λίγο βραχνό. Το έχεις παρατηρήσει αυτό? Πες το παιδί μου. Αλλά συγγνώμη, δεν σου είπα ότι έχει κάτι το παιδί σου, σε παρακαλώ, μην το παίρνεις στραβά. Απλά προβληματίστηκα και αναρωτήθηκα μήπως πρέπει να δεις λιγάκι, μήπως θα τον δει ένας ολιγά γιατρός, γιατί το ακούω πολύ καιρό τώρα να ακούω το παιδί.
Εκεί που συνήθως μπορεί να δημιουργηθεί μια μεγάλη δυσκολία είναι όταν το παιδί παίζει με τη φωνή του. Θα δείτε ότι υπάρχουν πιτσιρικάκια τα οποία τρελαίνονται να προσομοιάζουν τη φωνή τους και να παρουσιάζουν με άλλους ήρωες, ζώα κτλ. Να στριμπίζουν, να κάνουν διάφορα περίεργα. Είναι ο τρόπος του να προκαλέσουν την προσοχή των άλλων σε αυτούς. Μια φορά ήρθε ένα πιτσιρίκι, το εξέτασα, και μου έκανε το εξής καταπληκτικό. Αντί να μιλάει με τον αέρα της εκπνοής, μιλούσε με τον αέρα της εισπνοής. Δεν το έχω ξανασταθήσει αυτό. Δηλαδή, αντί να μου πεις με καλημέρα, με καλημέρα. Λέω συγγνώμη, τι έκανες. Πάντα πάλι, θέλω να το δω. Αυτό δεν το έχω ξαναδεί και να το πάει άλλη μια φορά. Δεν είναι πάρα πολύ αστείο. Δεν μπορείτε να φανταστείτε τι τους έχετε στο μυαλό να κάνουν και τι πειραματισμούς μπορούν να σκεφτούν, γιατί είναι πάρα πολύ αστεία όλα αυτά και έχουν πολύ πλάκα. Και μπορώ να σου στριγγίξω και μπορώ να σου κάνω με το παπαγάλο και μπορώ να σου κάνω ό,τι μπορείς να φανταστείς, γιατί έχει πάρα πολύ πλάκα. Λοιπόν, από ένα σημείο και αυτό, έτσι, χωρίς να γινόμαστε στην υπερβολή, το παιδί να μην είτε ίδιους, να μην κάνει παιχνίδια με τη φωνή του, από ένα σημείο όμως και μετά, όταν αυτό γίνεται έτσι, όταν αρχίζουμε λοιπόν και κάνουμε περίεργα πράγματα συνεχώς με τη φωνή μας, οι φωνητικές μας χορδές έχουν και αυτές έναν τρόπο με τον οποίο μπορούν να ανταποκριθούν. Δεν μπορούμε συνέχεια να τις τσιτώνουμε στον άφθαστο βαθμό. Μην ξεχνάμε ότι έχουμε να κάνουμε με μεμβράνες, γιατί στην πραγματικότητα μεμβράνες είναι, έτσι, οι οποίες εφάπτονται και ταλαντώνονται. Δεν μπορούμε να τις κοπανάμε συνέχεια. Γι' αυτό, αν έχετε παρατηρήσει, πολύ συχνά οι δάσκαλοι που χρειάζεται να ανεβάζουν τον τόνο της φωνής τους, οι προπονητές, οι γυμναστές, επίσης που χρειάζεται πολλές φορές να φωνάζουν μακριά στους αθλητές, κλείνουν τη φωνή τους. Γιατί δεν είναι η φωνή τους τόσο συχνά? Γιατί κάνουν κακοποίηση στον φωνικό τους χορδό. Δεν το θέλουμε αυτό στο παιδάκι, ούτε το συνήθως το παιδί, πιστέψτε με. Γιατί μετά γίνονται χειρουργικές επεμβάσεις, έχουμε κάνει σπονδικές χορδές, υπάρχει μια ολόκληρη διαδικασία μετά. Καλό είναι λοιπόν να ξέρουμε ότι πρέπει να προσέχουμε και να πούμε λιγάκι τη φωνή του παιδιού μας. Ειδικά στην εφηβεία, εκεί υπάρχει μια ολόκληρη νέα διαδικασία στα αγόρια κυρίως, στα νεαρά αγόρια, στους εφήβους, που επειδή αλλάζει η ανατομία, μεγαλώνει, έτσι από αγόρι και παλικάρι πια, έχουμε μια αλλαγή της ανατομίας και εκεί αρχίζει η φωνή να γίνεται πιο μπάσα. Υπάρχει περίπτωση ένα αγόρι να νιώσει πάρα πολύ άσχημα αυτό και να μην αναγνωρίζει τη φωνή του. Αυτή δεν είναι η δική μου φωνή. Πού νομίζεις? Τι φωνή είναι αυτή? Υπάρχει λοιπόν περίπτωση να αρχίσει να μιλάει με πιο ψηλή φωνή, γιατί αυτή η φωνή αναγνωρίζεται σαν τη δική του παλιά φωνή. Εκεί πάλι κάνει κακοποίηση στον φωνικό του χορδό, έτσι. Δεν μπορεί ένας άνθρωπος να μιλάει συνέχεια με ψηλή φωνή. Οι φωνικές χορδές τεντώνονται πάρα πολύ, ταλαντώνονται σε ένα σημείο που δεν πρέπει να ταλαντώνονται και γι' αυτό το λόγο δεν είναι μια συμπεριφορά που θέλουμε κάποιος να υιοθετήσει. Πέρα από ότι κοινωνικά δεν είναι πολύ αποδεικτό να μιλάς. Είναι πολύ δημοκρατίστικο. Τέλος, όσον αφορά το κομμάτι της ομιλίας, θα ήθελα να αναφερθώ στο κομμάτι της ροής του λόγου. Η ροή του λόγου είναι αυτό που συχνά λέμε μεταξύ μας τραυλισμός. Υπάρχουν λοιπόν άνθρωποι οι οποίοι δυσκολεύονται πάρα πολύ στο να οργανώσουν έτσι το συντονισμό των κινήσεων τους, ούτως ώστε να πούνε μία λέξη ή μία πρόταση αβίαστα. Και εκεί κολλάνε, αρχίζουν να επαναλαμβάνουν λέξεις ή αρχίζουν να επαναλαμβάνουν συλλαβές στην προσπάθειά τους να ολοκληρώσουν αυτό που θέλουν να πούν. Σε καμία περίπτωση δεν διακόπτουν αυτόν τον άνθρωπο. Δεν το συμπληρώνουν. Δεν το σχολιάζουν. Μπορεί να είναι το δικό μας το παιδί, μπορεί να είναι το παιδί του γείτονά μας, έτσι. Σε αυτές τις περιπτώσεις δεν θέλουμε να δημιουργήσουμε περισσότερο άγχος σε αυτόν τον άνθρωπο. Μπορεί να οδηγήσει σε επιδείνωση της κατάστασής του και μπορεί να κάνει και δευτερογενή χαρακτηριστικά τα οποία σχετίζονται με τύχη, με αποφυγή πνευματικής επαφής, με διάφορα άλλα πράγματα. Δεν τα θέλουμε. Ένας άνθρωπος που τραυλίζει δεν θα τραυλίζει όταν μιλάει μόνος του. Δεν θα τραυλίσει όταν τραγουδάει. Δεν θα τραυλίσει όταν πει τις μέρες εβδομάδας. Και τι γίνεται αυτό?
Καταρχήν, να ξεκινήσουμε ότι ο τραυλισμός είναι κάτι το οποίο κληρονομείται. Οι περισσότεροι εκπρόσωποι της διαταραχής είναι άντρες. Άρα, στα 4 άτομα που τραυλίζουν, οι 3 θα είναι άντρες, η μία μόνο θα είναι. Η σχέση κληρονομικότητας είναι πιο μεγάλη από την κόρη, από τη μάνα στην κόρη, από τον πατέρα στην κόρη. Εφόσον κληρονομηθεί, δεν ξέρουμε πότε θα εμφανιστεί και αν θα εμφανιστεί. Δεν είναι δηλαδή σίγουρο ότι θα εμφανιστεί όπως είπατε. Πρέπει να δημιουργηθούν εκείνες οι συνθήκες που θα του επιτρέψουν στα σκανδάλια να ξεκινήσει. Συνήθως είναι ψυχογενείς οι αιτίες. Και μάλιστα αιτίες που ούτε καν μπορούμε να το σκεφτούμε. Μου έχει τύχει να ξεκινήσει κάποιος να τραυλίζει ένα παιδάκι από μία ταινία. Πού να τους φανταστεί μάλλον όλα. Είχε μια ταινία μέσα μία σκιά η οποία περιφέρετο και όταν πλησίασε η σκιά γινόταν κάτι περίεργο, κάτι κακό τέλος πάντων στην όλη ιστορία, στην δομή της ιστορίας και το πιτσιρίκι είχε τρομοκρατηθεί. Οπουδήποτε έβλεπε σκιές στο σπίτι, πίστευε ότι θα γίνει κάτι από το έργο. Καταλαβαίνετε σε τι τρόπο ζούσε το παιδί. Έτσι. Άρα, το πώς θα ξεκινήσει από τη στιγμή που έχει κληρονομηθεί και βρίσκεται μέσα στο παιδί, κανείς δεν το ξέρει. Μπορεί να είναι ένα σημαντικό γεγονός, έχασα τον παππού μου. Και ο παππούς μου θα αναφορά για μένα, τον αγαπούσα πάρα πολύ. Οπότε θλίβομαι και πέρα στη διαδικασία. Μπορεί όμως να είναι και ένας παράγοντας που πραγματικά είναι πολύ δύσκολο για εμάς να αντιληφθούμε. Πάντως, γενικά σε στρεσογόνες καταστάσεις οδηγείται το άτομο αυτό και εκδηλώνει αυτά τα χαρακτηριστικά. Από τη στιγμή που αυτά εκδηλωθούν, έχουμε 50% πιθανότητες να υποχωρήσουν μόνα τους και 50% πιθανότητες να μην υποχωρήσουν πια. Δυστυχώς δεν μπορεί κανείς να το ξέρει αυτό. Δεν μπορεί, δηλαδή, αυτή τη στιγμή οποιοδήποτε παιδί εξετάσου, στην ηλικία 3,5 ετών, 4 ετών που του φέρουν και του πούνε, ξέρετε, αυτό το παιδί έχει αυτή τη συμπεριφορά, το εξετάσου, αυτό το πράγμα θα λύσει. Πέστε μας, θα συνεχίσει ή θα σταματήσει. Δεν έχω την παραμικρή ιδέα. Δεν μπορώ να προεξοφλήσω αν θα συνεχίσει ή αν θα σταματήσει. Αυτό που μπορώ να πω είναι ότι θέλω καταγραφή από τους γονείς και θέλω να ξέρω πώς εξελίσσεται αυτή η διαδικασία. Έτσι. Και από εκεί και πέρα θα δώσω κάποιες συγκεκριμένες οδηγίες και μετά από 6 μήνες θα το ξαναδώ. Και έχοντας αυτές τις πληροφορίες μετά από ένα εξάμηνο, να αποφασίσουμε μαζί από κοινού πια τι θα κάνουμε. Ούτως ή άλλως, ας μην ξεχνάμε ότι ένας θεραπευτής δεν μπορεί να πάρει τέτοιες αποφάσεις. Ακόμα και όταν βλέπει ότι είναι επιτακτική ανάγκη ενός ανθρώπου να ξεκινήσει θεραπεία, δεν μπορεί να πάρει εκείνος απόφαση αν ο συγκεκριμένος άνθρωπος θα ξεκινήσει θεραπεία ή όχι. Αυτό είναι απόφαση των οικείων. Ένας θεραπευτής προτείνει, δεν επιβάλλει. Άρα από εκεί και πέρα μπαίνει στη διαδικασία να αποφασίσουν τις επιλογές τους, να σκεφτούν και από εκεί και πέρα να αποφασίσει εκείνος ή εκείνη, ο γονιός, έτσι τέλος πάντων, οι γονείς μαζί, αν ζουν μαζί, τι θα κάνουν για το μέλλον της οικογένειάς τους. Ας αφήσουμε για άκρη του τραυλισμού και ας δούμε ένα άλλο κομμάτι το οποίο σχετίζεται με τους επικοινωνιακούς κανόνες. Έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Μάλιστα, θα σας έλεγα ότι τα τελευταία χρόνια αποκτά ένα πολύ μεγαλύτερο ενδιαφέρον από ό,τι τα υπόλοιπα κομμάτια που αναφέραμε. Αυτό έχει να κάνει με την πραγματολογική χρήση του λόγου. Τι είναι αυτό όμως, τι είναι η πραγματολογική χρήση του λόγου? Όταν ήμουν φοιτήτρια στην Αμερική, ήταν κάτι που μόλις πρωτοξεκινήσει. Ήταν το καινούργιο της υπόθεσής μας, το καινούργιο πράγμα που ασχολιόμαστε. Και αυτό γιατί είχε γίνει, γιατί τότε στην πολιτεία του Μέριλαντ που εγώ σπούδαζα, είχε καταγραφεί μία αύξηση του αυτισμού 500%. Μπου! Τι είναι αυτό, τι είναι αυτό, και τι σημαίνει αυτό? Η πραγματολογική χρήση του λόγου έχει να κάνει με την ικανότητα ενός ανθρώπου να ακολουθεί τους επικοινωνιακούς κανόνες. Και οι επικοινωνιακοί κανόνες τι είναι? Είναι ότι, για παράδειγμα, όταν εγώ κοιτώ την κυρία, σημαίνει ότι είναι ο επικοινωνιακός μου παρτενέρ. Δεν μπορώ να κοιτάω στην κυρία και να θέλω να επικοινωνήσω μαζί σας. Τι γίνεται αυτό? Αυτό είναι ένας επικοινωνιακός κανόνας. Να συμφωνήσουμε όταν κοιτάμε ο ένας τον άλλο, να δούμε το κανάλι της επικοινωνίας. Άρα, εμείς τώρα επικοινωνούμε μεταξύ μας. Όπως επίσης, ένας επικοινωνιακός κανόνας είναι ότι όταν με ρωτήσετε κάτι, εγώ θα πρέπει να απαντήσω κάτι σχετικό με την ερώτηση που έλαβα.
δεν μπορώ να σας μιλήσω για κάτι που με ενδιαφέρει εμένα, αλλά είναι τελείως άσχετο με την ερώτηση που μου αναφέρατε. Ένας άλλος πολύ σημαντικός επικοινωνιακός κανόνας είναι ότι οφείλω να χρησιμοποιώ λεξιλόγιο το οποίο σχετίζεται με το άτομο στο οποίο αναφέρω. Άρα, δεν μπορώ να πάω στον παπά της ενορίας και να του πω «Γεια σου, ρε φίλε, τι κάνεις?» Δεν γίνεται αυτό, έτσι. Άρα, προσαρμόζω το λεξιλόγιο μου ανάλογα με τον άνθρωπο στον οποίο αναφέρω. Όλα αυτά λοιπόν τα κομμάτια των επικοινωνιακών κανόνων, τα οποία μοιραζόμαστε σαν κοινωνία, έτσι, τα λέμε πραγματολογική χρήση του λόγου και αυτά, πιστέψτε με, είναι κομμάτια τα οποία δεν γίνονται σεβαστά σε μεγάλο βαθμό, λιγότερο ή περισσότερο, από εκπροσώπους της ομάδας των παιδιών, τα οποία έχουν αυτισμό. Το ενδιαφέρον στην όλη υπόθεση, και θα έλεγα ότι εκεί πλέον μπαίνουμε στη διαδικασία και αναπτύσσεται ο κλάδος όσον αφορά την πραγματολογική χρήση του λόγου, είναι ότι πλέον παιδιά τα οποία δεν έχουν καμία σχέση με τον αυτισμό, δεν έχουν πραγματολογική χρήση του λόγου, αντιλημμένοι. Πολύ εντυπωσιακό αυτό. Για να δούμε λοιπόν, έχουμε μαρτυρίες όλο και περισσότερο γονέων που λένε ότι απευθύνουν στο παιδί μου το οποίο δεν μου απαντάει. Δεν μου απαντάει γιατί αυτή τη στιγμή κοιτάζει το λάπτοπ, το iPad, την τηλεόραση, το ηλεκτρονικό παιχνιδάκι του, με αποτέλεσμα. Του μιλάω και πού είσαι, τι λέει. Δεν έχει καταλάβει καν ότι το απευθύνω στον λόγο. Υπάρχουν παιδιά τα οποία δεν αντιλαμβάνονται ότι πρέπει να πούνε ευχαριστώ παρακαλώ. Γιατί υπάρχει από πίσω μια γυαλιά και ένας παππούς που δίνουν το δώρο και δεν περιμένουν να ακούσουν το ευχαριστώ. Δεν πειράζει, είναι μικρό. Λες και ξαφνικά γίνεσαι διακόπτης και ξαφνικά στα 10 λένε ευχαριστώ πολύ. Δεν γίνεται έτσι. Δεν υπάρχει αυτό. Λοιπόν, ξεκινάμε από την αρχή να του εξηγούμε ότι πρέπει να πεις ευχαριστώ και μετά όταν φτάσει και στα 10 έχει αυτοματοποιηθεί τη διαδικασία. Έτσι. Άρα, μπαίνουμε σε μια διαδικασία στην οποία όλο και περισσότερο, λόγω των συνθηκών, είτε της διασκέδασης, είτε της τηλεόρασης, είτε της κατά κάποιον τρόπο, ας πούμε, υπερβολικής άνεσης, ανοχής, παρεξηγημένης αίσθησης της αγάπης, καταρρίπτουμε την πραγματολογική χρήση του λόγου. Οπότε δημιουργούμε άτομα τα οποία έχουν μεγάλη δυσκολία στην κοινωνικοποίησή του. Και βλέπετε ότι φτάνουμε στην εφηβεία και έχουμε παιδιά τα οποία μετά από τόση μεγάλη παραμονή και έκθεση στους ηλεκτρονικούς υπολογιστές και στο ίντερνετ, δυσκολεύονται στο να επικοινωνήσουν με τους συμφοιτητές τους, τους συμμαθητές τους, τους άλλους έτερους επικοινωνιακούς παρτενέρ, γιατί καλύπτουν, κατά τη δική τους φαντασίωση, έτσι, το επικοινωνιακό τους αίτημα, ανάγκη, μέσα στον υπολογιστή και δεν είναι καν στον κόπο να εκπαιδεύσουν τους εαυτούς τους στο πώς επικοινωνούμε με μια άλλη ανθρώπινη τάξη και ποιους κανόνες ακολουθούμε. Αυτό λοιπόν όλο το κομμάτι της έξης όσον αφορά τους ηλεκτρονικούς υπολογιστές ή της δυσκολίας στο να χειριστώ εγώ επικοινωνιακά έναν συμμαθητή μου, έναν συνομιλικό μου ή έναν μεγαλύτερης ηλικίας άνθρωπο, με οδηγεί σε μία απομόνωση. Άρα σίγουρα η πραγματολογική χρήση του λόγου έχει και αυτή τη σημασία της. Και σίγουρα πρέπει τα παιδάκια να προσπαθήσουν, από εμάς εξαρτάται, να πάρουν αυτά τα στοιχεία τα οποία θα χρησιμοποιήσουν. Έτσι. Λοιπόν, τώρα, γιατί μας ενδιαφέρει άραγε τόσο πολύ η εξέλιξη του προφορικού λόγου πριν τα παιδιά μας πάνε σχολείο? Μας ενδιαφέρει γιατί έχουμε καταλάβει ερευνητικά ότι τις περισσότερες φορές τα παιδιά τα οποία βρίσκονται στην ομάδα, είναι εκπρόσωποι της ομάδας, τις οποίες δεν μπορούν να αναπτυχθούν, δεν επαρκούν οι ίδιοι μόνοι τους να αναπτυχθούν στον προφορικό του λόγο, δυσκολεύονται στο να κατακτήσουν το γραπτό κείμενο.
Δυσκολεύονται, παραδείγματος χάρη, με μια πάρα πολύ όμορφη έρευνα έχει δείξει ότι τα παιδιά τα οποία στον ημιαγωγείο έχουν καταλάβει ότι η λέξη αποτελείται από οίκους, είναι τα παιδιά που στην πρώτη δημοτικού γίνονται άριστοι ορθογράφοι και αναγνώστες. Αυτό τι σημαίνει? Σημαίνει ότι τελικά ένα παιδάκι το οποίο είχε αριθμητική διαταραχή και έκανε λογοθεραπεία, επειδή είναι στην λογοθεραπεία υποχρεωτικά αυτό το μάτι, τελικά είναι στην πλεονεκτική θέση όταν πάει στο δημοτικό, να είναι έτοιμο και να ξέρει πολύ πριν από το συμμαθητή του ότι η λέξη αποτελείται από οίκους και πού είναι ο κάθε οίκος με στη λέξη. Άρα αυτός είναι έτοιμος, χρησιμοποιώντας τα σύμβολα, να ξέρει να το τοποθετήσει. Είναι ένα βήμα μπροστά. Είναι αρκετά βήματα μπροστά. Είναι λοιπόν κάποια κομμάτια τα οποία ξέρουμε από πριν, δεν έχουμε ανακαλύψει τον τρόπο, ανακαλύψαν ερευνητές που τα έχουν βάλει στον τρόπο, για το πώς τα παιδιά αναπτύσσονται και πώς τα παιδιά φτάνουν σε ένα σημείο να γίνουν εκπρόσωποι της ομάδας των καλών μαθητών ή των κακών μαθητών. Εδώ θέλω να κάνω μια πολύ σημαντική διάκριση. Το να είναι κάποιος καλός μαθητής ή κακός μαθητής δεν έχει άμεση συνάρτηση με την νοημοσύνη. Δεν σημαίνει ότι ένα παιδί που είναι κακός μαθητής δεν είναι νοήμων. Υπάρχουν πολλοί λόγοι που μπορούν να οδηγήσουν σε ένα παιδί να μην είναι καλός μαθητής. Κάποιοι από αυτούς τους λόγους μπορεί να είναι και προφορική préφραση. Κάποιοι λόγοι, αν και αυτό. Υπάρχουν όμως και άλλοι λόγοι που μπορούν να οδηγήσουν εκεί. Να σας πω το απλά κάτι. Ας πάρουμε μια απλή διαδικασία. Την αντιγραφή από τον πίνακα. Πόσο καθημερινά στα παιδιά ζητάμε το να αντιγράψουν τον πίνακα μέσα σε μια τάξη. Και να δούμε τι ικανότητες χρειάζομαι εγώ σαν μαθητής για να αντιγράψω τον πίνακα. Η ικανότητα νούμερο 1. Χρειάζεται εγώ, βλέποντας τα σύμβολα στον πίνακα, να έχω καλή οπτική διάκριση. Δηλαδή να μπορώ να ξεχωρίσω με ακρίβεια ότι το φ, το κεφαλαίο, είναι ένα στρογγυλό με μια κάθετη γραμμή, ενώ το φ, το κεφαλαίο, είναι ένα στρογγυλό με μια οριζόντια γραμμή. Αυτή είναι οπτική διάκριση. Πρέπει να έχω λοιπόν πολύ καλή οπτική διάκριση για να μπορέσω να καταλάβω ότι τα σύμβολα αυτά είναι διαφορετικά. Οπότε όταν πάω να το αντιγράψω, να είμαι σίγουρη ότι θα αντιγράψω αυτό που έχω δει. Είναι λοιπόν οπτική διάκριση. Δεύτερο, χρειάζεται να έχω και καλή οπτική μνήμη. Γιατί τώρα έχω 3 σύμβολα, 4 σύμβολα, 5, 6, 10 σύμβολα στη σειρά. Εάν εγώ σε σχέση με τους συνομιλικούς μου μπορώ να θυμάμαι 2 σύμβολα τη φορά, ενώ ο συνομιλικός μου μπορεί να θυμάται 4 σύμβολα κάθε φορά που κοιτάς τον πίνακα, εξυπακούεται ότι εγώ θα χρειαστώ το διπλάσιο χρόνο. Γιατί γράφω τα 2 σύμβολα, σηκώνω το κεφάλι μου, ξανακοιτώ τον πίνακα. Τώρα, κοιτάω τα 2 επόμενα σύμβολα, ξανακατεβάζω τα μάτια μου στο τετράδιο για να βρω να γράψω τα 2 επόμενα σύμβολα. Αυτό λοιπόν διπλασιάζει τον χρόνο που χρειάζομαι να αντιγράψω. Οπτική διάκριση, οπτική μνήμη. Οπτική μνήμη βραχυπρόθεσμη, έτσι. Γιατί έχω και τη μακροπρόθεσμη. Μπορώ να σας πω ότι θυμάμαι στο χωριό μου να έκανα το καλοκαίρι. Αυτό δεν έχει καμία σχέση με την οπτική μνήμη συμφώνων όμως. Και τη βραχυπρόθεσμη οπτική μνήμη είναι κοιτάω τον πίνακα. Μετά, χρειάζομαι να έχω έναν καλό οπτικοκινητικό συντονισμό. Γιατί εντάξει, εγώ θυμάμαι και τα 4 σύμβολα και έχω και πολύ καλή οπτική διάκριση και σας λέω ότι θυμάμαι ακριβώς πώς είναι το κάθε σύμβολο. Ωραία. Πάω λοιπόν τώρα να τα γράψω, αλλά το χέρι μου με το μάτι μου δεν έχουν πολύ καλό συντονισμό. Οπότε εγώ για να βρω τη γραμμή, εκεί έχω ένα θεματάκι λίγο. Πάω πάνω τη γραμμή, κάτω τη γραμμή. Πού πάω τελικά? Ωραία. Αυτό έχει να κάνει με τον οπτικοκινητικό συντονισμό. Πού βρισκόμαι τη γραμμή τελικά να γράψω. Και αυτό βλέπετε εδώ παιδιά που είναι πάνω τη γραμμή, κάτω τη γραμμή, δίπλα κάτω τη γραμμή, είναι λίγο κυματιστά. Το τέταρτο είναι η λεπτή μου κίνηση. Ωραία, βρήκα τη γραμμή, ξέρω τι θα γράψω, όμως η λεπτή μου κίνηση δεν είναι καλή. Άρα η λαπή μου, το τρόπο που πιάνω το μολύβι μου, ο γλυκός μου τόνος δεν είναι τόσο καλός. Οπότε τα γράμματα μου είναι αδέξια.
Μπορεί να έχω δυσκολία στα μεγέθη, αλλά να είναι μεγάλα, να είναι μικρά, να παίζω και πέρα λίγο περίεργα. Ωραία. Εκεί η ερωτική μου κίνηση δεν είναι ξεκάθαρη. Άρα, εκεί πάλι, εγώ ξέρω τι θέλω να γράψω και ξέρω και θυμάμαι τι πρέπει να γράψω. Και το βρίσκω και γραμμή. Αλλά όμως τα γράμματά μου είναι, η λεπτή μου κίνηση δεν είναι καλή. Τα γράμματά μου δεν είναι αυτό που θα έπρεπε να είναι. Θα περίμενε κανείς να είναι. Και ας υποθέσουμε ότι έχω όλες τις προηγούμενες ικανότητες, αλλά τυχαίνει να είμαι ένα παιδί το οποίο δεν έχω συγκέντρωση προσοχής. Έχω διάσκηση προσοχής. Και ξέρετε τι γίνεται. Εγώ δεν μπορώ για πολύ ώρα να συγκεντρωθώ. Και μετά από λίγο δεν τα καταφέρω. Και μπαίνω στη διαδικασία να χαζεύω. Και να πέφτω μολύνη. Και να μιλάω στο πλανό. Και να κάνω διάφορα πράγματα. Γιατί είναι κουραστικό να κάθομαι να κοιτάω από την μεγαλύτερη. Βλέπετε λοιπόν ότι για μία συγκεκριμένη δραστηριότητα αντιγραφή είναι αυτοδύναμη. Πόσες διαφορετικές ικανότητες χρειάζεται εγώ να διαθέτω για να επιφέρω εις πέρας. Αντίστοιχα λοιπόν για το κομμάτι της ανάγνωσης και το κομμάτι της ορθογραφίας υπάρχουν αντίστοιχες ικανότητες, δεξιότητες που πρέπει να έχω αναπτύξει. Πιστέψτε με, είναι υπερβολικό να ζητήσουμε από ένα γονέα να έχουμε την απέτηση της γονέας να ξέρει και να μας πει «Άξανε κάτι, έχω τα καλά, το έχω καταλάβει». Το παιδί μου δεν έχει καλή λεπτική κίνηση. Είναι ο Μύρος δάσκαλος. Είμαι σίγουρος ότι ο Γιάννης δεν έχει καλή ακουστική βραχυπρόθεσμη μνήμη. Δεν μου έχει συμβεί ποτέ. Ποτέ. Έχω ακούσει να χαζεύει. Έχω ακούσει ότι είναι τεμπέλης. Έχω ακούσει ότι δεν θα προσπαθήσει. Έχω ακούσει διάφορα σενάρια. Αυτά δεν τα έχω ακούσει. Ακόμα και ο τύπος των λαθών που κάνει ένα παιδί, αν κάνει λάθη στο τέλος της λέξης, στο μέσο της λέξης, που κάνει τα ορθογραφικά του λάθη, και αυτά ακόμα μας δίνουν πολλές πληροφορίες για το πώς αυτό το παιδί σκέφτεται, για το πώς αυτό το παιδί οργανώνεται, για το πώς ακριβώς δυσκολεύεται. Γι' αυτό τον λόγο χρειάζεται, όταν κοιτάμε το γραπτό ενός παιδιού ή όταν αναλύουμε τη συμπεριφορά ενός παιδιού μέσα στην τάξη, να έχουμε πολύ ξεκάθαρες πληροφορίες. Έτσι. Χρειάζεται λοιπόν να κάνουμε αυτό που λέμε στη δική μας ειδικότητα error analysis, να αναλύσουμε δηλαδή τα λάθη και να καταλάβουμε ποια είναι η πηγή του κακού. Από πού ξεκινάει. Για να μπορέσουμε να το διορθώσουμε. Για να μπορέσουμε να κάνουμε το συγκεκριμένο παιδί πιο λειτουργικό. Γιατί όλα αυτά τα παιδιά που συζητάμε τώρα, να θυμόμαστε ότι είναι φυσιολογικά παιδιά. Να θυμόμαστε ότι είναι παιδιά τα οποία απλά του λείπει κάποια δεξιότητα, σε κάποια δεξιότητα υπολείπονται και γι' αυτό τον λόγο αντιμετωπίζουν αυτές τις δυσκολίες. Όλες λοιπόν αυτές οι δυσκολίες είναι αναστρέψιμες, αρκεί να ανιχνευτούν έγκαιρα και να κινητοποιηθούμε σαν ομάδα. Ποια είναι η ομάδα? Ομάδα είναι ο γονιός, ομάδα είναι το παιδί, ομάδα είναι ο θεραπευτής, ο εκπαιδευτικός. Σε μερικές περιπτώσεις μπορεί να είναι το παιδίατρος. Μπορεί ένα παιδί να μην συγκεντρώνεται, γιατί απλά έχει λήψει ιδίου. Και οι νευροδιεκφραστές δεν μπορούν να λειτουργήσουν και από τον δρόμο. Άρα, εδώ χρειάζεται να είμαστε μια ομάδα πολύ καλά οργανωμένη, δομημένη και να ζητάμε όλοι μαζί να λειτουργήσουμε υπέρ του παιδιού. Γιατί αυτό είναι το στοίχημα. Να λειτουργήσουμε όλοι υπέρ του παιδιού. Το Υπουργείο Παιδείας έχει νομοθετήσει και φυσικά υπάρχει νόμος υπέρ των μαθητών που έχουν μαθησιακές σχολές. Έχουμε τις τάξεις ένταξης με πολύ συγκεκριμένη δομή. Έχουμε κέντρα τα οποία αναφέρονται οι γονείς όταν αισθάνονται το παιδί τους έχει μια απόκληση στην ικανότητά του, στην ακαδημαϊκή του ικανότητα. Και εκεί τα παιδιά μπορούν να λάβουν τα απαραίτητα έγγραφα και να μπορούν να εγγραφούν είτε σε τάξη ένταξης, είτε να πάρουν απαλλαγή από γραπτές εξετάσεις. Αυτό που δεν ξέρουν τις περισσότερες φορές οι γονείς και οι εκπαιδευτικοί είναι ότι τα κέντρα ουσιαστικά αναφοράς για αυτό το συγκεκριμένο κομμάτι, επειδή δεν είναι ιατρικά κέντρα, δεν μπορούν εκτός από αυτή τη διαδικασία να ακολουθήσουν τη διαδικασία της θεραπείας. Ενώ δηλαδή το ίδιο το παιδί, σύμφωνα με την υπόλοιπη νομοθεσία του κράτους μας, έτσι, μπορεί να έχει ατομικές θεραπείες, έχει το δικαίωμα να έχει ατομικές θεραπείες, εκτός από την δικαιωμένη στο σχολείο,
δεν μπορούν να τους δώσουν εκτός του συγκεκριμένου έγγραφου και ένα έγγραφο παραπαιδευτικό που να λέει: ξέρετε, κυρία, μπορείτε να ακολουθήσετε θεραπεία στο παιδί σας, τομική θεραπεία, και δικαιούστε να κάνετε τομικές θεραπείες. Δεν το γνωρίζουμε. Και έτσι δεν το κάνουμε. Εκεί υπάρχει λοιπόν μια μικρή έλλειψη ενημέρωσης. Έτσι. Από εκεί και πέρα, δεν σημαίνει ότι ένα παιδί, ειδικά ένας έφηβος, ο οποίος έχει πιστοποιηθεί, γνωρίζουν, ξέρουν ότι είναι ένα παιδί το οποίο παράδειγμα σου έχει διεξία. Θα σου πω το πιο βαρύ που μπορεί να έχει. Ένας έφηβος, το σχολική του ζωή, ότι του αρέσει να το μάθει κιόλας. Ότι του αρέσει να το ακούει. Ένας έφηβος δεν θέλει να είναι διαφορετικός. Δεν θέλει να είναι διαφορετικός από την ομάδα. Ο έφηβος θέλει να είναι ίδιος με τους άλλους. Όχι διαφορετικός από τους άλλους. Πολύ συχνά λοιπόν στους γονείς προτείνουμε ότι να ακολουθήσουν τη διαδικασία, να πάρουν λοιπόν το έγγραφο που τους δίνει τη δυνατότητα να αποφεύγουν τις γραφές εξετάσεις. Όμως, καλό είναι να το βάζει στη διαδικασία μέσα στην γράψη, να γράφει τις γραφές εξετάσεις. Αρκεί να μην συναντάμε πώς είναι εξεταστική. Να μην επιστρέφει δηλαδή ένα χαρτί το οποίο να είναι με 150.000 κόκκινες μουζούρες. Να ασχολείται εκπαιδευτικός με τις ιδέες που εκφέρει το παιδί. Με την πρωτοβουλία που έχει να εκφράσει συναισθήματα, να εκφράσει σκέψεις. Ένα από τα παιδιά που δουλεύαμε χρόνια, ένα παιδί με δυσλεξία, όταν του είπαμε ότι ξέρεις κάτι, πραγματικά δεν θέλουμε να δώσει καμία σημασία στα λάθη, θέλουμε να ξεκινήσει και να γράψει το δικό σου βιβλίο. Μια ιστορία δική σου, ό,τι θέλεις. Παιδί της δημοτικού. Ήταν εντυπωσιακό το διήγημα το οποίο έγραψε το παιδί, το οποίο μάλιστα όχι απλά το έγραψε και ήταν απολαυστικό το που διαβάζει κανείς, αλλά είχε επίσης και εικόνες που ακολουθούσαν το διήγημα. Ήταν μια εικονογραφημένη ιστορία, ολόκληρη εικονογραφημένη ιστορία. Την οποία όταν φυσικά την έγραψε στον υπολογιστή, μετά για να μπορέσει να διορθώσει το κείμενο, το οποίο ήταν σχεδόν αδύνατο να διαβαστεί, εάν δεν είναι ειδικός. Ήταν εντυπωσιακά όμορφο. Το παιδί είχε εξαιρετική συγγραφική ικανότητα. Η οποία συγγραφική ικανότητα αυτή φάνηκε όταν του εξηγήσαμε ότι δεν θέλουμε να ασχοληθείς με τα ορθογραφικά σου λάθη. Δεν θέλουμε, δεν υπάρχουν ορθογραφικά λάθη για μας. Μας ενδιαφέρει μόνο να δούμε τι θα γράψεις. Θέλουμε να ακούσουμε τη σκέψη σου. Τι θες να μας πεις. Εδώ λοιπόν δείχνει πόσες δυνατότητες υπάρχουν στα παιδιά και πόσες διαδικασίες μετά κινητοποιούμε όταν έχουμε εφήβους, τους οποίους τους βάζουμε μια ετικέτα και τους λέμε: εσύ έχεις αυτό το κουτάκι, είναι εκεί, θα πάω και έχει παρακάτω. Αφήστε το να γράψει, θα γράψουμε λάθος. Αυτό το ξέρουμε ότι δεν θα το λάβει. Αφήστε τον όμως να εκφραστεί. Γιατί θα βγάλει πάρα πολύ ωραία πράγματα μέσα. Είναι αλήθεια ότι υπάρχουν έρευνες που υποστηρίζουν ότι υπάρχει ένα κληρονομικό υπόστημα. Έτσι. Χωρίς να σημαίνει ότι υποχρεωτικά, αυτό δεν το ξέρετε, στην κληρονομικότητα το γνωρίζουμε όλοι. Υποχρεωτικά δεν σημαίνει ότι αν εγώ δεν είσαι υποχρεωτικά το διαβολή του δεσμευτήκα. Εισαγωγικά το λέγανε δεν παίρνει τα γράμματα. Δεν παίρνει τα γράμματα. αυτό είναι κλασικό ή δεν παίρνει. Έχετε δίκιο. Δηλαδή, περισσότεροι μπορεί να έχουν μια μορφή από τις εκείνες σχολές. Να σας πω όμως κάτι. Και να δούμε λίγο. Ο κάθε άνθρωπος είναι καταλέγεται. Ο κάθε άνθρωπος είναι πεπισμένος σε κάτι διαφορετικό. Απλά ο κάθε άνθρωπος μαθαίνει με τον δικό του τρόπο πληροφορίες και τις καταχωρεί. Συμβαίνει οι περισσότεροι άνθρωποι να έχουμε έναν παρόμοιο, παρεμφερή τρόπο να μάθουμε πληροφορίες και γι' αυτό τον λόγο έχουμε αποφασίσει ότι θα οργανώσουμε το σχολείο μας με αυτόν τον συγκεκριμένο τρόπο. Χωρίς να σημαίνει ότι αυτός ο τρόπος είναι ο ιδανικός. Υπάρχουν διαφορετικές μεθοδολογίες ώστε να μάθουμε και πάνω πληροφορίες και να τις καταχωρήσουμε για διαφορετικούς ανθρώπους. Εκεί λοιπόν μπαίνει η διαδικασία της αγωγής, της θεραπείας, της παρέμβασης. Ούτως ώστε το δυναμικό που έχει ο συγκεκριμένος άνθρωπος να το ενεργοποιήσει με διαφορετικούς τρόπους. Ουσιαστικά παρέχει την εναλλακτική λύση. Έτσι.
Λοιπόν, δεν θέλω να κατηγορήσω άλλο. Ήδη βλέπω ένα ωραίο κοριτσάκι εκεί το οποίο έχει γύρει πάνω στο δάκο. Είναι πολύ τρυφερή στιγμή. Ξέρω ότι όλοι έχετε τα παιδιά στο σπίτι και βιάζεστε λιγάκι. Θα αφήσω λίγο το χρόνο σε εσάς, αν έχετε κάποιες απορίες, να με ρωτήσετε κάποια πράγματα όσο είμαι εδώ. Ναι, σας ακούω. Σε ποια ηλικία θεωρούμε ότι ένα παιδί πρέπει να αρθρώνει σωστά, να λέει όλα τα γράμματα, να... Γιατί ας πούμε η κόρη μου είναι ούτε 4, τώρα πια μιλάει, λέει τα πάντα, μιλάει και στα μάτια μπορώ να πω, αλλά το ρο ας πούμε δεν το λέμε. Ή κάποιες λέξεις ακόμα βλέπω ότι μέρα με τη μέρα βελτιώνεται. Δηλαδή αυτό που χθες μου το έλεγε που λέει σήμερα μια μπιμπίπισσα, μια πριγκίπισσα. Αύριο ξέρω να μου το πει πιο σωστά. Είστε καλά. Χάρηκα, γεια σας. Το βλέπω ότι υπάρχει βελτίωση, αλλά στο ρο ας πούμε βλέπω ότι εκεί δεν έχουμε βελτίωση, δεν το λέμε. Ακούστε με, αν στην ηλικία των 4 ετών δεν μου λέει το ρο, δεν με πειράζει τόσο. Αλλά αν την πριγκίπισσα μου του λέει μπιμπίπισσα, δεν είναι ευχαριστημένη. Γενικά, όταν έχω αναδιπλασιασμούς, όταν δηλαδή αντικαθιστώ συνέχεια μία σειρά συμφώνων, απλά προσπαθώντας να φτάσω στον αριθμό των συλλαβών που έχει η λέξη, και χρησιμοποιώντας το ίδιο σύμφωνο σε πολλές θέσεις, είναι μια τακτική που την περιμένω στην ηλικία των 2 ετών, αλλά όχι στην ηλικία των 4 πια. Όχι, δεν είναι ότι άργησε ουσιαστικά. Ας πούμε να μιλήσει. Ξεκίνησε από το καλοκαίρι να λέει πιο πολλά και βλέπω ότι υπάρχει μια εξέλιξη που δεν προλαβαίνουμε να. Δηλαδή, πραγματικά τη λέξη που είπε σήμερα, αύριο θα μου πει πιο σωστά. Ας περιμένετε λοιπόν. Ας περιμένετε να δείτε. Απλά βλέπω ότι δηλαδή το ρο το έχω καταλάβει ότι δεν το λέω. Είναι το λιγότερο που με απασχολεί σε αυτό που μου είπατε. Σας είπα που στάθηκα περισσότερο. Έτσι. Σε γενικές γραμμές να ξέρετε ότι δεν θέλουμε να φτάσουμε στην πρώτη δημοτικού και να έχουμε αρθρωτικά υπολείμματα. Είναι αυτό που είπαμε πριν. Εξηγήσαμε τους λόγους για τους οποίους οδηγούμαστε σε αυτό. Και φυσικά δεν θέλουμε να φτάσουμε να το αποφασίσουμε αυτό και να το εντοπίσουμε τον Ιούλιο πριν την πρώτη δημοτικού. Νομίζω ότι θα ήταν πολύ αγχωτικό να συμβεί κάτι τέτοιο. Σας ακούω. Τα παιδάκια που μπερδεύουν το ρου το λένε λου. Ναι. Το γράφουν ξηρεβάρι. Το γράφουν, ναι. Ναι. Σε τι ηλικία είμαστε. Προδημοτικού. Το λέει εδώ, το λέει εδώ. Ναι, θα πρέπει μετά να κάνουμε εμείς ρεβάτι. Όχι, το παιδί σας έχει φωνολογική διαταραχή. Δεν έχω παιδί μαθητές. Ναι, το παιδί αυτό έχει φωνολογική διαταραχή. Δεν το κάνει, έκανε τη λογοθεραπεία και πρέπει να το διορθώσει στο γραπτό. Εμείς θα πρέπει να Όχι, ένα λεπτό. Το παιδί στον προφορικό του λόγο λέει. Και το παιδί δεν έχει κάνει λοιπόν ολοκληρωμένη θεραπεία. Δεν έχει τελειώσει τη θεραπεία του. Μου είπε η μαμά του ότι έκανε κάποιος, το δεν ξέρω. Ούτε εγώ ξέρω παιδιά μου. Απλά σας λέω ότι όταν το παιδί στον προφορικό του λόγο λέει φλεβάτι, σημαίνει ότι στο μυαλό του αυτή τη στιγμή το πιο πιθανό είναι ότι το λ και το ρ είναι ένα φώνημα, ένα λόγο. Έτσι τα λέτε στην προσολογία. Αντιλαμβάνεται δηλαδή ανοιχτό γαλάζιο, λίγο πιο σκούρο γαλάζιο. Έτσι. Πρέπει να γίνει μια πολύ συγκεκριμένη διάκριση εδώ για να τον βοηθήσουμε να το αρθρώνει και να το γράφει. Αυτή τη στιγμή λοιπόν το παιδί μάλλον είναι ακόμα στην εξέλιξη στη διαδικασία της θεραπείας, από ό,τι ακούω έτσι, δεν μπορώ να ξέρω, δεν έχει ολοκληρώσει πάντως τη διαδικασία. Δεν μπορεί να γίνει αυτή τη στιγμή στο γραπτό του λόγο κάτι παραπάνω, θα το μάθει μόνο οπτικά, έτσι μου το περιγράφει. Θα θυμάται ότι είναι το χαμηλό γράμμα και το ψηλό γράμμα. Γεια σας, χάρηκα. Σε λέξη που είναι άγνωστο κείμενο, άγνωστη λέξη, δεν την από την μπροστά μου, δεν θα ξέρω τι να βάλω. Θα το παίζω πάλι τις μισές φορές να το βάλω. Γεια σας, χάρηκα. Τις μισές φορές να το διαβάζω λίγο, τις μισές φορές να το βάζω εδώ. Δεν ξέρω τι θα είναι. Μόνο. Περιμένω. Αφήστε την. Ας το παλέψει λίγο μόνη της. Νομίζω ότι αν 4 ετών και κάνει προσπάθεια μόνος, αφήστε την λίγο. Λίγο, ακόμα αφήστε την. Γεια σας. Θέλετε να φέρετε αύριο να δώσω την προηγία σου. Γύρω στις 11 θα μπορούσαμε.
κανένα αντίστοιχο στο χέρι σου, πες μου, σε παρακαλώ, θέλω να ακούσω. Μήπως εγώ θα πρέπει να κάνω γραφτοπαραγραφία. Εσύ καρδιά, θα έρχεσαι εσύ να σου πω καλιές. Γιατί μόνο όμορφο, γλυκέ μου άντρες, υπέροχο. Τι είναι, τι σκέφτηκες, τι είναι περίεργα. Το. Αλήθεια, μου μια χαρά το το είπες. Πώς γίνεται αυτό, μήπως μου το λες για αστεία, θες να με κοροϊδέψεις. Να σε ρωτήσω, πώς σε λένε. Ορίστε. Αλήθεια. Και τι τάξη πας, Κώστα. Άνοιξε, είσαι στα μεγάλα νύχια ή στα μικρά νύχια. Στα μεγάλα νύχια είσαι. Ωραία, εντάξει. Καλά, θα πούμε σε λίγο. Μαζί θα μιλήσουμε, εντάξει. Μην σε λίγο θα μιλήσουμε πάλι. Και εγώ, γεια σας. Πέστε μου. Όταν ένα παιδί μαθαίνει την ορθογραφία του για την άλλη μέρα και την έχει μάθει καλά, και την άλλη μέρα κάνει λάθος. Και όταν επαναλαμβάνεται αυτό τακτικά και το παιδί λέει «Δεν ξέρω γιατί δεν μπορώ να το γράψω σωστά». Τι συμβαίνει με αυτό το πρόβλημα? Το παιδί προφανώς έχει δυσκολίες στην οπτική του μνήμη. Οπτικής μνήμης. Θα πρέπει πραγματικά να δούμε λίγο το αυτό. Κάνει ορθογραφικά λάθη κατάληξη ή θεματικά. Κυρίως από τη μέση και κάτω. Ή στη μέση ή στο τέλος της λέξης, οπότε τώρα Πρέπει να αποφασίσετε αν είναι στη μέση ή στο τέλος. Δηλαδή, ποια είναι τα περισσότερα λάθη. μάλλον στη μέση. Δεν έχω παρατηρήσει, γιατί τώρα το άκουσα που το είπατε ότι πρέπει να το ελέγξουμε. Να το παρατηρήσετε και να το ξαναπούμε και να το συζητήσουμε. Ναι. Γιατί εδώ πρέπει να δούμε αν κάνει αυτοδιόρθωση. Εν τω μεταξύ είναι και φορές που, ας πούμε, πρόσφατα είχαν πολλές λέξεις και είχε κάνει, ας πούμε, τις μισές λάθος. Οπότε τους είπε η κυρία, επειδή είχαν κάνει όλα τα παιδιά, την άλλη μέρα την ίδια ορθογραφία. Οπότε εμείς επικεντρώσαμε στις λέξεις που είχε λάθος σήμερα. Και την επόμενη μέρα είχε κάνει σωστά αυτές που μάθαμε, ενώ τις προηγούμενες ήταν λάθος, γιατί είχε κάνει τα αντίθετα. Μοιάζει να είναι ένα παιδί με δυσορθογραφία. Μοιάζει ένα παιδάκι που να είναι εκπρόσωπος ομάδας των παιδιών με δυσορθογραφία. Αλλά δεν το ξέρω αν το γραπτό του, το μοιάζει. Δεν ξέρω. Αυτό το πράγμα βελτιώνεται, δηλαδή. Ναι, υπάρχουν τεχνικές. Υπάρχουν τεχνικές. Και σε πόσο χρόνο περίπου μπορεί να βελτιωθεί? Θα εξαρτηθεί από τη συχνότητα που γίνεται μια αγωγή σε ένα παιδί, από τη διάθεση του παιδιού να προσπαθήσει, από το πόσο ακολουθεί τις ασκήσεις που του δίνονται και τις τεχνικές που του δίνονται στο σπίτι. Γιατί υπάρχουν τεχνικές, είναι θέμα τεχνικών. Εσείς θα μας δίνετε οδηγίες και για τους γονείς στο σπίτι, πώς μπορούμε να διαβάσουμε ένα παιδί και πότε πρέπει ο γονιός να αφήσει το παιδί να διαβάσει μόνο του, σε ποια τάξη του σχολείου, ας πούμε. Κανονικά τα παιδιά μετά τη Δευτέρα Δημοτικού αρχίζουν να διαβάζουν μόνα τους το μεγαλύτερο όγκο της δουλειάς. Και να υπάρχει ένας έλεγχος. και την ορθογραφία μόνα τους. Η ορθογραφία την γράφουν, την αντιγράφουν και την μαθαίνουν. Από εμάς πρέπει να την ξαναδιαβάσουμε για να την γράψουν, σωστά. Εάν όμως ένα παιδί έχει δυσορθογραφία, αυτό δεν είναι εφικτό να γίνει έτσι. Δηλαδή η επανάληψη, η συνεχή επανάληψη της γραφής, της λέξης, δεν βοηθάει στη δυσορθογραφία. Γιατί δεν είναι πολύ χρόνο αυτό. Όχι, δεν είναι σωστή τεχνική. Δεν είναι. Αν ήταν αυτή η τεχνική που θα έχει αποτέλεσμα, τότε θα είχε μάθει την ορθογραφία. Είναι άλλη τεχνική που πρέπει να ακολουθηθεί. Πώς και τις αριθμίσεις. Αυτό είναι θέμα του νομοθέτη. Βλέπετε ότι ο νομοθέτης μερικές φορές κάνει και παραλήψεις. Δεν ξέρω αν υπάρχουν άλλες απορίες, οπότε να σας αφήσω όλους να ξεκουραστείτε. Να σας ακούω. Πέστε. Υπάρχουν συνήθως τριών διαφορετικών, κωδικά θα σας το πω, τριών διαφορετικών τύπων βιβλία που χρησιμοποιούν στα παιδάκια της σχολικής ηλικίας. Η μία κατηγορία είναι το παραμύθι, το οποίο έχει να κάνει με τη σειροθέτηση γεγονότων και την άψηση του λεξιλογίου όσον αφορά το κομμάτι και των συναισθημάτων, γιατί συζητάμε για τους ήρωες, έτσι, και μπαίνουμε στη διαδικασία της ακολουθίας των γεγονότων, της περιγραφής των γεγονότων. Αυτή είναι η μία κατηγορία. Η δεύτερη κατηγορία βιβλίων έχει να κάνει με θέματα περισσότερο του να ανακαλύψουν τον κόσμο γύρω τους. Άρα μπορεί να είναι θεματολογία, τα ζώα, τα έντομα.
οι πλανήτες, το διάστημα. Τώρα βιβλία λοιπόν, το οποίο είναι πολύ. Συγγνώμη. Ναι, του φυσικού του κόσμου γύρω του, έτσι. Η τρίτη κατηγορία των βιβλίων είναι βιβλία τα οποία, κατά τη προσχολική ηλικία πάντα μιλώ, βοηθούν το παιδί στο να οργανώνει κάποιες ικανότητες. Είτε αυτό είναι η λεπτή κίνηση, είτε οι μαθηματικές έννοιες, στο να κατηγοριοποιούν αντικείμενα μαζί, είτε το να κυκλώνουν αντικείμενα. Οι ζωγραφιές, οι οποίες μετράμε στη σχέση, η συνάρτηση με την άλλη, στο να αντιλαμβάνονται σχέσεις αιτιακού και αποτελέσματος. Άρα είναι βιβλία δραστηριοτήτων, τα οποία σχετίζονται με συγκεκριμένες έννοιες που αναπτύσσουν τα παιδιά σε αυτή την ηλικία. Άρα, αδρά θα το λέγαμε ότι υπάρχουν 3 διαφορετικές κατηγορίες βιβλίων για αυτή την ηλικία. Όμως, να πούμε εδώ ότι δεν είναι το μοναδικό πράγμα που πάμε στα παιδιά σε αυτή την ηλικία. Τα παιδιά ανακαλύπτουν μέσα στη σιωπητική περίοδο της ζωής των παιδιών, ανακαλύπτουν τον κόσμο με τις αισθήσεις τους. Άρα θέλει πολύ παιχνίδι, πολύ πλαστέλι. Πρέπει να σκεφτούμε ότι τα παιδιά πρέπει να πειραματίζονται με τον κόσμο γύρω τους. Άρα δεν είναι μόνο το βιβλίο, είναι η κίνηση, είναι το πείραμα, είναι το να αγγίξω πράγματα, το να καταλάβω. Το βιβλίο θα μου εξηγήσει τι είναι το τραχή και τι είναι το απαλό. Έτσι. Αυτό από την εμπειρία μου, πιάνοντας αντικείμενα, θα το μάθω. Και θα το μάθω. Πέστε. Ήθελα να ρωτήσω τελικά όλες αυτές οι ιδιαιτερότητες που μπορεί να έχει ένα παιδί. Τελικά προέρχονται από τα ερεθίσματα που είχε μέχρι τα 4-5 ή ερεθίσματα εννοώ από αυτό που έχω στο σπίτι, από αυτό που δεν του είχε αποφάσει. Θα κάνω μια ερώτηση πολύ καλά. Θα σας δώσω μια απάντηση γλαφυρή, την οποία μου έδωσε μια καθηγήτριά μου, μια εξαιρετική γυναίκα, η Dr. Ratner, η οποία έχει ασχοληθεί με τον ραυλισμό. Εξαιρετική καθηγήτρια, η οποία ήταν στο Φιλοσοφείο. Μου είπε το εξής λοιπόν: Μια να σου πω, είναι πολύ απλά τα πράγματα. Λέω να ακούσω. Ο καθένας από εμάς γεννιέται ένα ποτήρι. Άλλος μπορεί να είναι σφινάκι. Άλλος μπορεί να είναι ποτήρι της μπύρας. Άλλο ποτήρι του πρασινού, ποτήρι του νερού. Πόσα ποτήρια υπάρχουν. Δεν μπορώ να ξέρω από πριν τι ποτήρι να καθένα. Αυτό που ξέρω σίγουρα είναι ότι ακόμα και το σφινάκι, αν γεννήσει ξέχυλα από το περιβάλλον του, κοινωνικά θα είναι πολύ πιο λειτουργικό από το ποτήρι της μπύρας που έχει μόνο 2 σταγόνες μέσα. Έτσι. Άρα, δεν μπορώ να ξέρω από πριν τι ποτήρι είναι ο καθένας. Κατά κάποιον τρόπο. Η αλήθεια είναι ότι υπάρχουν σταθμισμένα εργαλεία πια που μπορούμε να ξέρουμε κατά κάποιο τρόπο τι ποτήρι είναι ο καθένας. Ακόμα και το εάν ένα παιδί έχει καλή οπτική μνήμη ή κακή οπτική μνήμη, δεν το βγάζω μόνη μου σαν αποτέλεσμα, δεν το σκέφτηκα η ίδια και το αποφάσισα. Υπάρχουν σταθμισμένα εργαλεία τα οποία χρησιμοποιούμε. Δεν μπορεί να πει να λέει ότι θέλει να κάνει τι θέλει. Αποφάσισε ότι αυτό το παιδί έχει κακή οπτική μνήμη, αποφάσισε ότι αυτό το παιδί έχει διάσπαση προσοχής. Τι είναι αυτά. Υπάρχουν εργαλεία τα οποία μετράμε τις αντιδράσεις των παιδιών. Τι σημαίνει σταθμισμένο εργαλείο? Σημαίνει ότι υπάρχουν κάποια τεστ, ένα από αυτά κάποιοι γονείς είδατε σήμερα, τα οποία ξέρουμε, έχουν γίνει σε 6.000 παιδιά, συγκεκριμένων ηλικιών και ξέρω σε κάθε ηλικία τι περιμένω. Οπότε έχω μία, κατά κάποιο τρόπο, υποκειμενική μέτρηση των υποκειμενικών απαντήσεων, των απαντήσεων που δίνει το παιδί. Υπάρχουν λοιπόν οι καμπύλες και όπως έχω καμπύλες ύψους βάρους σαν παιδίατρος και ξέρω στην τάδε ηλικία περιμένω αυτό το ύψος, τέτοιο βάρος, τέτοια καμπύλη είναι, αντίστοιχα περιμένω ανάλογες αντιδράσεις σε διαφορετικές ηλικίες. Ξέρω λοιπόν ότι εφόσον αυτή τη στιγμή μπορεί να θυμάται 3 σύμβολα, είναι στην κάθε ηλικία. Αν αυτό το παιδί λοιπόν, στα 3 παράδειγμα τώρα, είναι ηλικία 3 ετών και αυτό το παιδί είναι στην πρώτη δημοτικού και είναι 6,5, αυτό έχει τη σελίδα 3 ετών. Αν αυτό το παιδί ξεκάθαρα δεν μπορεί να απεξέλθει στη σχολική παρτίδα του, όχι γιατί είναι χαζό, αλλά και η οπτική του μνήμη είναι σε άλλη ηλικία. Είναι η χρονολογική ηλικία με την αναπτυξιακή ηλικία. Αυτό γίνεται με μία φορά. Δεν μπορεί, θα σας απαντήσω αμέσως. Ένα τεστ δεν μπορεί να επαναληφθεί σε καμία εκ των περιπτώσεων πριν από ένα εξάμηνο. Γιατί τότε γίνεται εκπαίδευση. Γεια σας, Άρια. Εγώ αν ενδέχεται λόγο, ας πούμε, θετικό. Εκείνη τη μέρα λοιπόν το παιδί πρέπει να εξεταστεί. Αν λοιπόν εκείνη τη μέρα το παιδί έχει περάσει μια άσχημη νύχτα γιατί ήταν άρρωστο.
κάποιος προβληματισμός, κάποια ένταση, τότε μην επιλέξετε εκείνη την εβδομάδα εξεταστή το παιδί. Απαγορεύεται από την δεοντολογία την επιστημονική να πάρουμε ένα παιδί, να το εξετάσουμε αυτή την εβδομάδα και την επόμενη εβδομάδα να το ξαναεξετάσουμε το ίδιο υλικό. Δεν γίνεται. Είναι λάθος δεοντολογικά. Γιατί δεν το έχεις στο μυαλό. Δεν γίνεται, είναι λάθος. Δεν θα βγουν αξιόπιστα αποτελέσματα. Μπορεί όμως να έχει άγχος την ώρα της εξέτασης, γιατί βρίσκεται σε έναν χώρο με έναν άνθρωπο που δεν το γνωρίζει, το ρωτάει πράγματα. Εξυπακούεται, αλλά και τα 6.000 παιδιά που εξεταστήκαν το ίδιο υλικό. Θα συμφωνήσω μαζί σας. Αλλά και τα 6.000 παιδιά που εξεταστήκαν για να μπορούν να βγουν στατιστικά δεδομένα, και αυτά εξεταστήκαν με έναν άγνωστο άνθρωπο. Δεν εξεταστήκαν το όνομά του. Άρα και εκείνα είχαν αντίστοιχα ένα παράγοντα άγχους, ένα παράγοντα στρες, έτσι. Πέστε. Γιάννη Φαδάκη του Νικαιολογίου. Μάλιστα. Που αρχίζει να γράφει, πρώτο γράμμα. Μάλιστα. Εμείς θα διορθώνουμε το γράψιμο με σωστό τρόπο. Με την κατευθυντικότητα, λέτε. Ή το αφήνουμε όπως εδώ έχω ακούσει τόσες πολλές διαφορετικές θεωρίες για αυτό το θέμα. Και γιατί να γράφει από πάνω και προς τα κάτω, και γιατί από κάτω προς τα πάνω, γιατί δεξιά-αριστερά, και δεν ξέρω τι άλλο έχω ακούσει. Αυτό είναι μια ερώτηση εξαιρετική για έναν εργοθεραπευτή που ασχολείται με τη λεπτή κίνηση κατά αποκλειστικότητα και όχι για έναν παθολογολόγο. Εγώ θα σας έλεγα από τη δική μου εμπειρία, έχοντας δει τα πράγματα που γίνονται, ότι εάν αυτό το παιδί πραγματικά ξεκινάει τώρα να μαθαίνει να γράφει, καλό είναι να γράφει την καλή κατευθυντικότητα. Γιατί αυτό θα το βοηθήσει στην ταχύτητα αργότερα. Δηλαδή έχει σημασία λόγω της ταχύτητας που θα μπορέσει να διατηρήσει στη γραφή του στο σχολείο. Έχω ακούσει όμως άλλους δασκάλους να λένε όχι με το μπλοκάρεις, με το κινήσει. Δικαιολογός, δηλαδή αποθαρρύνεται πάρα πολύ. Αποθαρρύνεται. Ναι. Παρ' όλα αυτά, νομίζω ότι υπάρχει χρυσή τομή. Εγώ τι κάνω κλινικά, γιατί ξέρετε, σαν κλινικός, καλούμε κάθε 3 και λίγο να πάρω αποφάσεις για τα παιδιά. Εάν δω ένα παιδί το οποίο έχει ένα πολύ χαμηλό αυτοαίσθημα και δεν αισθάνεται σίγουρα τον εαυτό του, να μπλοκάρει κάθε φορά που προσπαθώ να το βοηθήσω να δει σε αυτή τη διαδικασία, τότε νομίζω ότι θα υποχωρήσω σε αυτό. Αφού όμως έχω δοκιμάσει διαφορετικούς τρόπους, δηλαδή θα μπορούσα, γιατί είσαι κλινικός προσπαθώ να δώσω χιλιάδες τρόπους, θα μπορούσα ακόμα και να ζωγραφίσω το γράμμα κάτω με κοινωνία στο πάτωμα και να το βάλω περπατήσει πάνω στο γράμμα με την κατευθυντικότητα που θέλω να του διδάξω. Θυμάστε, είπαμε ότι τα παιδιά μαθαίνουν με όλο τους το σώμα σε αυτή την ηλικία, έτσι. Είναι πολύ σημαντική η εμπειρία με όλο το σώμα. Μπορώ ακόμα σε ένα κομμάτι χαρτί να βάλω κόλλα και πάνω στην κόλλα, όπως κάνει σχηματίσει το γράμμα, να ρίξω άμμο, να γίνει ανάλογο και με το χέρι του να το βοηθήσω να καταλαβαίνει ποια είναι η κατευθυντικότητα. Μπορώ λοιπόν να δοκιμάσω διαφορετικούς τρόπους για να του δώσω το ερέθισμα να αντιληφθεί ότι αυτό είναι που προσπαθώ να κάνω. Αν μέσα από αυτή τη διαδικασία, μια συστηματική διαδικασία, έτσι, δω ότι αυτό το παιδί επιμένει σε έναν άλλον τρόπο και το αποτέλεσμα είναι όμορφο, θα το αφήσω. Εάν έχω ένα παιδί το οποίο έχει μια μεγάλη αυτοπεποίθηση, ένα παιδί το οποίο έχει δυνατότητες να προσπαθεί, δέχεται, έχει ανοχή στο λάθος, έχει ανοχή, έχει ανεκτικότητα, και αυτό είναι ένα μάθημα που έχουμε στα παιδιά, έτσι. Πόσο πολύτιμο μάθημα για τη ζωή τους, να έχουν μια ανεκτικότητα στο ότι κάνω λάθος, αλλά δεν πειράζει, θα προσπαθήσω να το καταφέρω. Εκεί θα ήμουν πιο επίμονη σε αυτό. Άρα δεν υπάρχουν μονοσήμαντες απαντήσεις, υπάρχουν απαντήσεις ανάλογα το κάθε παιδί και μην ξεχνάτε ότι ειδικά εγώ σαν κλινικός οφείλω να έχω εξατομικευμένη παρέμβαση για τον καθένα που απέναντί μου. Ενώ σε μία τάξη, συγγνώμη το διακόπτω, ενώ σε μία τάξη είναι λίγο πιο δύσκολο αυτό να το χειριστείς. Όχι, εμένα πως έτσι αντιδράω όταν τον διορθώνω, αλλά όταν βλέπω ότι θα συγκεντρώνεται και θα το αλλάξει. Δοκιμάστε διαφορετικούς τρόπους. Αντιδρά πιο πολύ γιατί το λέω εγώ. Ναι. Ότι πρέπει να το κάνουμε από πάνω ξεκινάμε, όχι από κάτω. Ναι, ξαναλέω, δοκιμάστε όμως άλλους τρόπους που σας ζήτησα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Γεια σας. Θα έπρεπε να πάμε στο χαρτί, εκεί στο πάνω, στο κάτω που λέγαμε. Χάρηκα πολύ, γεια σας, χάρηκα. Πράγματι υπάρχει μεγάλη περίπτωση αυτό το παιδί να μην αντιλαμβάνεται καταρχήν το δεξί και το αριστερό, το πάνω και το κάτω, ακόμα και στο σώμα του.
Άρα μπορεί να του πείτε, σήκωσε το δεξί σου χέρι, και να λέει ποιο χέρι αυτό το σηκώνω, δεν ξέρω. Πλευρά του χάρτη. Ή στην άλλη. Δείξε μου το δεξί μου χέρι. Το δικό σου, το δικό μου. Λοιπόν, βλέπετε ότι όντως και γι' αυτό έχει και ένα τρομερά μεγάλο ενδιαφέρον όλα αυτά που λέμε για τις χωροχρονικές έννοιες πριν πάνε τα παιδιά σχολείο. Παλιότερα, παλιότερα, δίναν πολύ σημασία στο να κατανοήσουν τα παιδιά τέτοιες έννοιες. Πριν μπούμε στη διαδικασία του να γράψουν. Είναι όμως πολύ σημαντική διαδικασία. Ναι, τώρα υπάρχει η λογική του ότι αφήνουμε τα παιδιά να γράψουν όπως μπορούν, όπως θέλουν, όπως αρκεί να γράψουν. Ενώ παλιότερα ξεκινάγαμε από τις κατευθύνσεις της. Έχετε δίκιο σε αυτό. Έχετε δίκιο σε αυτό. Ξαναεπαναλαμβάνω. Υπάρχει πάντα ο γνώμονας της κοινής λογικής. Όταν μπορώ να βοηθήσω τον πληθυσμό μου με διαφορετικούς τρόπους να αντιληφθούν αυτό που θα του είναι πιο εύκολο να κάνει, ούτως ώστε να είναι λειτουργικός σαν άνθρωπος, έτσι, καλούμε να το χρησιμοποιήσω. Εάν δω ότι αυτός ο άνθρωπος δεν μπορεί να ανταποκριθεί σε αυτό, τότε θα βρω άλλους μηχανισμούς και θα τον αφήσω να λειτουργήσει έτσι που να είναι τελικά λειτουργικό για εκείνο. Αυτά σε γενικές. Εγώ θα ήθελα να εξεταζόμαστε. Ελάτε αύριο κι εσείς. Ελάτε κι εσείς. Αύριο θα το δούμε στα ραντεβού. Και τώρα δεν μπορώ να σας πω αυτή τη στιγμή στο μυαλό μου. Αύριο, τι ώρα? Θα το δούμε σε λίγο. Ας αφήσουμε τον κόσμο να φύγει. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πάρα πολύ όλους που είσαστε